Η μεγαλύτερη συγκέντρωση λαού από την εποχή της απελευθερώσεως, όπως την χαρακτήρισαν οι ξένοι δημοσιογράφοι, πραγματοποιήθηκε μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα, όταν εγνώστη ότι επιστρέφει στην Ελλάδα ο κύριος Κωνσταντίνος Καραμανλής για να αναλάβει την διακυβέρνηση της χώρας. Ο κόσμος, με συντριπτική πλειοψηφία τους νέους, πλημμύρισε τους δρόμους από την πλατεία Συντάγματος μέχρι του αεροδρομίου του Ελληνικού. Και με χιλιάδες αυτοκίνητα κατευθύνεται προς το αεροδρόμιο για να υποδεχτεί τον Έλληνα πολιτικό που επέστρεφε στην πατρίδα ύστερα από 11 περίπου χρόνια με αεροπλάνο που έθεσε στην διάθεσή του ο πρόεδρος της Γαλλικής Δημοκρατίας, κ. Ζισκάρ ντ'Εστέν. Συμπληρώνεται κατά την τρέχουσα περίοδο, κυρίες και κύριοι, συμπληρώνεται ο χρόνος των 40 ετών από την αποκατάσταση της δημοκρατίας. Από την ημέρα εκείνη δηλαδή, κατά την οποία κατέρευσε η Χούντα και άρχισε μία βαθμιαία, δύσκολη και επικίνδυνη πορεία, η οποία οδήγησε εν τέλει στην αποκατάσταση της δημοκρατίας σε ένα πολίτευμα σύγχρονο και δημοκρατικό. Θα συζητήσουμε τόσο για τη φύση της δικτατορίας, όσο και για την μορφή και το περιεχόμενο και τα χαρακτηριστικά της αποκαταστάσεως της δημοκρατίας, τα στάδια τα οποία διήλθε έως ότου ολοκληρωθεί αυτή η αποκατάσταση, με τους σημερινούς καλεσμένους μας, οι οποίοι έχουν και συγκεκριμένες ιδιότητες οι οποίες εφάπτονται με την επέτειο των 40 χρόνων. Επιτρέψτε μου να παρουσιάσω τον πρόεδρο, κύριο Ιωάννη Βαρβιτσιώτη. Γιάννης Βαρβιτσιώτης πια. Γιάννης Βαρβιτσιώτης, ο οποίος έχει διατελέσει αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, υπουργός παιδείας, εμπορίου, εθνικής αμήνης, επικεφαλής των ευρωβουλευτών της Νέας Δημοκρατίας το 2004 έως το 2009 και ο οποίος λίαν προσφάτως εξέδωσε και τον πρώτο τόμο των απομνημονευμάτων του, των αναμνήσεών του από την πορεία του, την πολιτική πορεία, η οποία άρχισε το 1961 όταν πρωτοεξελέγει βουλευτής, δηλαδή έμεινε στο κοινοβούλιο τα 6 κρίσιμα χρόνια έως την 21η Απριλίου του 1967, είχε εκλεγεί ήδη 3 φορές βουλευτής και στην πρώτη κυβέρνηση της αποκατάστασης της δημοκρατίας, αυτή η οποία ομοίως σταδιακά ολοκληρώθηκε, κατά κύματα ορκίζονταν οι υπουργοί, είχε οριστεί υφυπουργός εσωτερικών και είναι ένας από τους 3 από τα 35 μέλη εκείνης της κυβέρνησης που βρίσκονται εν ζωή. Ο άλλος είναι ο πρόεδρος κύριος Κωνσταντίνος Στεφανόπουλος και ο τρίτος είναι ο Κωνσταντίνος Αλαβάνος, διευθυντής αυτού εδώ του καναλιού. Δεύτερος στη συζήτησή μας είναι ο πρώην υπουργός, δημοσιογράφος, συγγραφέας Γιώργος Ρωμαίος, ο οποίος είχε ήδη συμπληρώσει 10 χρόνια ως κοινοβουλευτικός και πολιτικός συντάκτης και ρεπόρτερ ερευνητής από το 57 έως το 67, όταν έγινε το πραξικόπημα των συνταγματαρχών, βίωσε τις διώξεις εναλλάξ εργαζόμενος και διωκόμενος και εν συνεχεία, αφού διατέλεσε και γενικός διευθυντής της ΕΡΤ, υπήρξε ευρωβουλευτής επί τουλάχιστον 2 θητείες, θυμάμαι εγώ, βουλευτής στο εδώ κοινοβούλιο και υπουργός σε κυβερνήσεις.
Ο τρίτος της παρέας μας είναι αισθητά νεότερος, το λέω για ανεκδοτολογικούς λόγους. Όταν έγινε η Χούντα ήταν 1 έτους και όταν αποκαταστάθηκε η δημοκρατία ήταν μόλις 8 ετών. Πλην όμως έχει ερευνήσει εις βάθος τη σύγχρονη περιπέτεια της ελληνικής δημοκρατίας. Είναι αναπληρωτής καθηγητής ιστορίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Είναι ένας εκ των επιμελητών της δημοσίευσης των αρχείων του Κωνσταντίνου Καραμανλή και έχει συγγράψει πολλά έργα έπειτα από ενδελεχή έρευνα των τελευταίων δεκαετιών, από τον πόλεμο και μετά, αλλά και παλαιότερα. Αλλά τώρα θα ζητήσουμε τα δικά του πορίσματα ως ερευνητή. Οι άλλοι τρεις μας έχουμε και προσωπικές εμπειρίες. Λοιπόν, να αρχίσουμε τη συζήτηση. Κύριε Βαρβιτσιώτη, όπως είπαμε, υπήρξατε ενεργός πολιτικός από το 1961 και βιώσατε όλη αυτή την πορεία η οποία δημιούργησε προϋποθέσεις για να υπάρξει εκτροπή. Δηλαδή υπήρχε κάποιο λαϊκό αίτημα επιτέλους τι γίνεται με αυτούς τους πολιτικούς, να έρθει ένας λοχείας να μας σώσει? Δεν ξέρω αν υπήρξε αυτό το λαϊκό αίτημα, πάντως είχε δημιουργηθεί ένα κλίμα πολύ δυσάρεστο. Εγώ θα το ξεκινούσα το κλίμα αυτό. Αυτό με έκανε εμένα να ανησυχήσω. Μία φράση που είπε ο Παναγιώτης Κανελόπουλος στην λαϊκή συγκέντρωση που είχε κάνει στην πλατεία Κλαθμόνος. Ήταν ο Φεβρουάριος του 65 νομίζω. Ναι. Όπου μεταξύ άλλων επιτιθέμενος κατά της κυβερνήσεως Γεωργίου Παπανδρέου είπε ότι η ΕΡΕ τότε είναι έτοιμη να υποστηρίξει οποιαδήποτε άλλη κυβέρνηση θα προήρθε από το κέντρο και δεν θα είχε πρωθυπουργό τον Γεώργιο Παπανδρέου. Εγώ έμεινα έκπληκτος με αυτή τη φράση και εκείνο το βράδυ, μόλις τελείωσε η συγκέντρωση, πήγα στα γραφεία της Βραδινής όπου ήταν ο Τζόρις ο Αθανασιάδης, πολύ στενός μου φίλος, και του είπα την ανησυχία μου ότι αυτή η φράση δεν στέκει, πού το πάμε? Και ο Τζόρις πράγματι είχε και αυτό την ίδια ανησυχία. Αυτό απετέλεσε, αν θέλετε, μια αφορμή. Δεν ξέρω αν ήταν προσυνεννοημένος ο Κανελόπουλος με τους μετέπειτα αποστάτες και φτάσαμε στην αποστασία του 65. Μια κίνηση η οποία ήταν, αν θέλετε, τελείως αντικοινοβουλευτική. Και κάτι άλλο, η αποστασία αυτή προήλθε, η παρέτηση Παπανδρέου δηλαδή προήλθε από τις άστοχες ενέργειες του βασιλιά. Δεν είναι δυνατόν ο ανώτατος άρχον, είτε βασιλιάς λέγεται οτιδήποτε λέγεται, να αρνείται στον αρχηγό της πλειοψηφίας, τον πρωθυπουργό, να αναλάβει το Υπουργείο Αμήνης. Είναι αδιανόητο. Τέλος πάντων, να μην τώρα πάμε σε αυτές τις λεπτομέρειες. Η αποστασία ήταν ένα έγκλημα που έγινε κατά του τόπου. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτά και οι αθλιώτες που έγιναν στη Βουλή κατά τη συζήτηση μετά την αποστασία, κατά τις συζητήσεις μετά την αποστασία, ήταν απαράδεκτες. Όλα αυτά είχαν δημιουργήσει ένα δυσάρεστο κλίμα. Πολύ δυσάρεστο, όπου ο λαός δεν ξέρω αν είχε φτάσει στο σημείο που είναι ο Λοχείας, πάντως είχε μια πύλη απέχθεια στον πολιτικό κόσμο. Και ένα ωραίο πρωί φτάσαμε στην 21η Απριλίου. Είχε μεσολαβήσει και ένα δίθεν σαμποτάζ στον Εύρο, το οποίο είχε κάνει ο συνταγματάρχης τότε, Γεώργιος Παπαδόπουλος, αντισυνταγματάρχης. Εκείνος που είχε αναφερθεί πολλές φορές στον Γεώργιο Παπαδόπουλο πολύ πριν από την δικτατορία ήταν ο Ηλίας Ηλιού. Σε μια αγόρευσή του στη Βουλή, πολύ εμπεριστατωμένη, να ανοίξω μια παρένθεση, εγώ πιστεύω ότι ο Ηλιού ήταν ένας άνθρωπος που ενέπνεε τον ακροατή του με την σωστή επιχειρηματολογία του, με το σωστό
τα δεδομένα που παρουσίαζε στην ομιλία του. Και για τους ακροατές θεατές που δεν ξέρουν ποιος ήταν ο Ηλίας Ηλιού, ο Ηλίας Ηλιού ήταν αρχηγός της αριστεράς την εποχή εκείνη. Ο Ηλιού λοιπόν στην αγόρευσή του ανέφερε 7 φορές τον Γεώργιος Παπαδόπουλος. Ο υπαριθμών 81-77-60 πραξικοπηματίας του σχεδίου Περικλής, η δεξιά χείρ του Νάτσινα, σκηνοθετεί δολιοφθοράνη στον Εύρων, αφού είχαν προηγηθεί εάτιμοι ψευδείς και ανησυχητικές διαδόσεις εφημερίδος της ΕΡΕ περί δολιοφθοράς 17 τάγκ σε άλλην μονάδα, σκηνοθετεί δολιοφθοράν 2 τζιπς με ένα κατσαβίδι ως όργανο της δολιοφθοράς. Ύστερα από λίγες μέρες το συναντώ στο διάδρομο της Βουλής και του λέω: κύριε Πρόεδρε, εσείς είπατε 7 φορές τον Γιώργιο Παπαδόπουλο. Τι είναι αυτός ο Γιώργιος Παπαδόπουλος? Αυτός, μου λέει, παιδί μου, ήμουν νεαρός τότε, είναι ο μέλλοντας δικτάτορας. Αυτός είναι που θα μας δέσει εμάς, αλλά μην νομίζεις, θα δέσει και εσάς. Όπερ και συνέβη. Λοιπόν, έγιναν όλα αυτά και ήρθε 21η Απριλίου. Ναι. Κύριε Ρωμαίο, παίρνοντας το νήμα από αυτά που είπε ο αείμνηστος Ηλίας Ηλιού, κοινοβουλευτικός τότε εκπρόσωπος της ΕΔΑ, πέραν του Παπαδόπουλου, αυτός εντόπισε και 3 πηγές οι οποίες ενδεχομένως έθεταν σε αμφισβήτηση τη λειτουργία της ανολοκλήρωτης τότε ή καχεκτικής, όπως έχει επικρατήσει να λέγεται έπειτα από εισήγηση του καθηγητή του Ηλία Νικολακόπουλου, δημοκρατίας μας. Είπε ότι ήταν τα ανάκτορα, οι ένοπλες δυνάμεις και ο ξένος παράγοντας. Νομίζετε λοιπόν ότι αυτές οι δυνάμεις μπορεί να επέδρασαν και να δημιούργησαν ένα κλίμα το οποίο έφτασε στο να δίνει την εντύπωση ότι ο κοινοβουλευτισμός δεν διερχόταν τότε από το 65 ως το 67 την ευτυχέστερη περίοδο του στη χώρα μας? Καταρχήν έχω μια μικρή διαφωνία με το φίλο μου τον Γιάννη, με την έννοια, δηλαδή συγκεκριμένα δεν νομίζω, όπως εγώ το έζησα, ότι υπήρξε κάποια ισχυρή μειοψηφία, πολύ περισσότερο δεν υπήρχε πλειοψηφία του λαού που να ζητούσε παρέμβαση του στρατού για να σωθεί από αυτή την ανομαλία την πολιτική που υπήρξε, γεγονός που υπήρξε. Και αυτό αποδεικνύεται από 2 παραδείγματα. Το πρώτο είναι ότι όταν υπάρχει ένα τέτοιο αίτημα, το πω διαφορετικά, που υπήρξε και σε διάφορες χώρες, τότε παρεμβαίνει η ηγεσία του στρατού. Εδώ δεν έχουμε την ηγεσία. Έχουμε τη μικρή χούντα, να το πω έτσι. Το δεύτερο είναι το εξής. Δεν ήταν μόνο ο Ηλιού, υπήρξαν και άλλοι που προειδοποιούσαν τότε, και κυρίως από πλευράς ΕΔΑ, ότι επέρχεται η δικτατορία. Αυτή η δικτατορία είχε προετοιμαστεί, ήταν έτοιμη από καιρό. Αφορμή ζητούσε. Αυτό είναι γεγονός. Και την πρώτη μάλιστα αφορμή, αυτή ξεκίνησε από το 1958, όταν η ΕΔΑ έγινε αξιωματική αντιπολίτευση. Επειδή, αγαπητέ Γιάννη, υπενθύμησε στους 3 παράγοντες που τότε επηρέαζαν την πολιτική ζωή στην Ελλάδα, και γι' αυτό υιοθετώ απόλυτα το χαρακτηρισμό του Ηλία του Νικολακόπουλου περί καχεκτικής δημοκρατίας. Οι 3 παράγοντες ανάκτορας και ξένος παράγοντας, οι Αμερικάνοι δε συγκεκριμένα, είδαν με πάρα πολύ κακομάτι την άνοδο της εντάστατο όλες τις αξιωματικές αντιπολίτευσης. Να θυμηθώ, ήταν ακόμη ψυχρός πόλεμος, δηλαδή μιλάμε για μια περίοδο μετεμφυλιακή, ήταν ειδική περίπτωση η Ελλάδα, διότι μετά τον εμφύλιο δεν υπήρξε αυτό που υπήρξε στην άλλη Ευρώπη μετά τον πόλεμο. Όλες οι δυνάμεις της αντίστασης, αριστερές, δεξιές, οι πάντες, να αρχίσουν να ενδιαφέρονται μόνο για την πατρίδα τους. Ο εμφύλιος άφησε σοβαρά αποτυπώματα στην πολιτική ζωή. Μέσα σε αυτό το κλίμα, λοιπόν, μετά το 1958 άρχισε να δημιουργούνται υποδομές της Χούντας. Με τη δημιουργία μέσα στο Υπουργείο Προεδρίας Κυβερνήσεως της περίφημης Γενικής Διεύθυνσης Πληροφόρησης, με τον στρατηγό Γογούση, ο οποίος έχει κάνει ήδη ένα κίνημα την περίοδο του Παπάγου το 1952, αυτή η οργάνωση, αυτή η διεύθυνση μάλλον, είχε αναλάβει να συγκροτήσει τις περίφημες παρακρατικές οργανώσεις, τις οποίες εγώ έζησα προσωπικά στην περίπτωση δολοφονίας του Γρηγόρη Λαμπράκη. Η δολοφονία του Γρηγόρη Λαμπράκη ήταν το τρίκυκλο τότε, ήταν το τρίκυκλο της Χούντας. Ήταν μια προπαρασκευαστική ενέργεια.
διότι περιμένανε ότι με τη δολοφονία θα υπήρξε ένας ξεσηκωμός, κυρίως από αριστερά. Ένα είδος επανάστασης θα το έλεγα τότε, που θα ήταν μια αφορμή για να κατέβουν τα τάξη. Το καλό είναι ότι τότε η ηγεσία της ΕΔΑ δεν ακολούθησε τις προτροπές της ηγεσίας του ΚΚΕ εξωτερικού, η οποία διαμήνυσε ότι ήταν μια ευκαιρία για τη μεγάλη ανατροπή. Έγινε η κηδεία πολύ ήρεμα, πολύ ήσυχα, δεν δόθηκε αφορμή. Όλα λοιπόν υπάρχουν πλήθος όσα στοιχεία, διότι τότε υπήρξε και η προειδοποίηση μάλιστα προς την κυβέρνηση ότι ναι, αυτή η Χούντα ετοιμάζει να αξιοποιήσει αυτή τη δολοφονία. Υπάρχουν λοιπόν πλήθος στοιχεία που αποδεικνύουν ότι αυτή η μικρή Χούντα με τους Αμερικάνους, με άλλους, είχαν προετοιμάσει, ήταν έτοιμοι από καιρό. Το κλίμα που δημιουργήθηκε τότε ασφαλώς έδινε μια αφορμή. Δεν ήταν όμως τέτοιο κλίμα που δικαιολογούσε παρέμβαση στρατού με την έννοια του στρατού. Άλλωστε οι δύο αντιμαχόμενες παρατάξεις είχαν ήδη συμφωνήσει με την διαιτησία κατά κάποιο τρόπο του βασιλέως Κωνσταντίνου τότε. Είχαμε κυβέρνηση Κανελόπουλου, είχαμε προσδιορίσει την ημερομηνία των εκλογών στα τέλη Μαΐου, 28-29, πότε ήτανε. Αφορμή ήταν και όχι η αιτία. Αφορμή ήταν ότι όλο αυτό το σύμπλεγμα της υπερεξουσίας που κυβερνούσε ουσιαστικά την Ελλάδα από τα τελευταία χρόνια φοβόταν ότι οι εκλογές θα έφερναν και πάλι την Ένωση Κέντρου στην εξουσία. Αλλά όμως την εποχή εκείνη, μετά την αποστασία, στην Ένωση Κέντρου υπήρχε ο Ανδρέας Παπανδρέου, ο οποίος είχε δώσει μια αριστερή στροφή στην Ένωση Κέντρου. Και όταν ακούγανε για οποιαδήποτε αριστερή στροφή όλοι αυτοί, είτε ήταν Αμερικάνοι, ήταν τα Παλάτι, ήταν στρατός, ήταν μια αφορμή ακριβώς για να σταματήσουν αυτή την πορεία. Κύριε Χατζηβασιλείου, ο Κωνσταντίνος Καραμανλής όταν εγεύθη για πρώτη και τελευταία φορά εκλογική ήττα στις εκλογές του Ιουνίου του 1963, αποχωρώντας από τον δημόσιο βίο της χώρας, έκανε κάποιες δηλώσεις τις οποίες θα μπορούσαμε ίσως να χαρακτηρίζαμε προφητικές, ότι πλέον το πράγμα ξέφευγε και ότι δεν επιθυμούσε ο ίδιος να μετάσχει σε αυτές τις διαδικασίες. Τι προκύπτει όχι μόνο από τα δικά του αρχεία τα οποία κατέλειπε, αλλά τι προκύπτει και από τις δικές σας έρευνες εκείνη την κρίσιμη περίοδο που είναι 3-4 χρόνια, τα οποία μας οδηγούν στην 21η Απριλίου. Δεν είναι μόνο οι δικές μου έρευνες, υπάρχουν έρευνες εξαιρετικές, ειδικά για την πορεία προς τη δικτατορία ή για το ίδιο το πραξικόπημα, από πάρα πολλούς συναδέλφους μου, επιστήμονες εξαιρετικούς και στα μεγαλύτερα περιοδικά και βιβλία της Ιφιλίου. Νομίζω ότι η πορεία προς τη δικτατορία είναι μια θλιβερή στιγμή για το ελληνικό πολιτικό σύστημα. Είναι μια εποχή μεγάλης αποτυχίας. Η δικτατορία στην Ελλάδα δεν δικαιολογείται στη δεκαετία του 60. Η Ελλάδα, ναι, έχει βέβαια αυτό το μεγάλο, αναφέρθηκαν και οι δύο κύριοι προηγουμένως, το μεγάλο θεσμικό βάρος το οποίο φέρει ακόμα στους ώμους της μετά τον εμφύλιο πόλεμο. Αυτά δεν ξεφεύγουν αμέσως. Αλλά από την άλλη πλευρά, στη δεκαετία του 60 η Ελλάδα είναι μια χώρα η οποία αναπτύσσεται με τους ταχύτερους ρυθμούς ανάπτυξης στον κόσμο. Έχει μια δημοκρατία οπωσδήποτε επιβαρημένη, σημαντικά επιβαρημένη από το κλίμα του εμφυλίου πολέμου, αλλά δεν δικαιολογεί η κοινωνική και η οικονομική της κατάσταση σε οποιαδήποτε περίπτωση ένα τέτοιο καθεστώς, το οποίο πολύ σωστά ελέγχθη δεν είναι μια δικτατορία του στρατού. Είναι η δικτατορία μιας κλίκας ανώτερων αξιωματικών, πάντως όχι ανώτατων, οι οποίοι έχουν ουσιαστικά κάνει αεροπειρατεία και έχουν πάρει το κράτος.
Νομίζω ότι το μεγάλο πρόβλημα του ελληνικού πολιτικού συστήματος που δείχνει τη μεγάλη του αποτυχία, και επιτρέψτε μου να ορίσω την αποτυχία, ακριβώς ως το γεγονός ότι κατάφεραν αυτοί οι άνθρωποι να πάρουν την εξουσία, να καταλύσουν μια δυτική δημοκρατία, τη στιγμή που οι δύο μεγάλες πολιτικές δυνάμεις, τουλάχιστον η Ένωση Κέντρου και η ΕΡΕ, ήταν φιλοκοινοβουλευτικές. Δεν υπήρχε κάποια απειλή προς το πολίτευμα, κάποιος δομικός κίνδυνος που να δικαιολογεί ενδεχομένως, ακόμη και σε μια μειοψηφία της κοινής γνώμης, μια στρατιωτική παρέμβαση. Τώρα, ότι το κομμουνιστικό κίνδυνο επικαλείται εν συνεχεία, έτσι. Στην πραγματικότητα επικαλέστηκαν αυτοί οι άνθρωποι τον κομμουνιστικό κίνδυνο, αλλά ήταν εμφανές σε όλους, νομίζω, ότι δεν ανέκυπτε τέτοιος κίνδυνος εκείνη τη στιγμή, και μπορώ να σας πω ότι επικαλούμενοι τον κομμουνιστικό κίνδυνο τον απαξίωσαν εντελώς κάθε τέτοιο επιχείρημα. Δηλαδή έκαναν πολύ μεγαλύτερη ζημία στο αστικό σύστημα, πολιτικό σύστημα, αυτοί οι άνθρωποι, με τις υπερβολές που είπανε, και κανέναν φυσικά δεν έπεισαν. Η χώρα διήρχετο μίαν κρίση, αναζητούσα διέξοδον εξ ενός πολιτικού αδιεξόδου εις το οποίο είχε εισέλθει. Νομίζω ότι η μεγάλη αποτυχία του ελληνικού πολιτικού συστήματος στη δεκαετία του 60, αυτό το πράγμα που έκανε τη δικτατορία όχι αναπόφευκτη αλλά πιθανή, και αυτό είναι το πρώτο στάδιο, ήταν η αποτυχία του να μεταρρυθμιστεί. Στη δεκαετία του 60 δυστυχώς έχουμε διαδοχικές απόπειρες μεταρρύθμισης, οι οποίες δεν πετυχαίνουν. Η μία είναι η απόπειρα του Κωνσταντίνου Καραμαλή με τη βαθύ ατομή της συνταγματική αναθεώρηση του 1963, που είναι ουσιαστικά η προσπάθεια για υπέρβαση του θεσμικού πλαισίου του εμφυλίου πολέμου. Αυτή η προσπάθεια απέτυχε. Και απέτυχε επειδή αντέδρασε και το στέμα, αλλά το στέμα υποστηρίχθηκε κατά την πτώση του Καραμαλή και από το κέντρο και από την αριστερά. Και το κέντρο αντετάχθη και η αριστερά, μάλιστα, φανατικά απλώς ότι θα εισηγεί το αυταρχικότερο σύνταγμα, ήταν η αιτιολογία τότε. Εδώ ακριβώς υπάρχει η αίσθηση της αποτυχίας του πολιτικού συστήματος, γιατί οι πολιτικές δυνάμεις συνήθως στη δεκαετία του 60 υποστηρίζουν το στέμα σε παρεμβάσεις οι οποίες είναι είτε αντισυνταγματικές είτε έξω του λελογισμένου ορίου των πράξεών του. Η κάθε μία όμως υποστηρίζει το στέμα όταν τη συμφέρει. Δηλαδή το κέντρο και η αριστερά χειροκροτούν τον Βασιλέα Παύλο όταν ρίχνει τον Καραμαλή τον Ιούνιο του 1963, τη στιγμή που διαμαρτύρεται το κέντρο όταν ο βασιλιάς Κωνσταντίνος ρίχνει τον Γιώργο Παπανδρέου 2 χρόνια αργότερα με παρόμοιο περίπου τρόπο. Το πρόβλημα, επίσης, αυτή η προσπάθεια του Καραμαλή για μεταρρύθμιση αποτυγχάνει. Έρχεται κατόπιν η Ένωση Κέντρου, η οποία και αυτή, αν εξαιρέσουμε τον τομέα της εκπαιδευτικής μεταρρύθμισης, που είναι ένα καταπληκτικό έργο, δεν προχωρά με αντίστοιχα βήματα στην ανανέωση του πολιτικού συστήματος. Έχουμε δηλαδή μια χώρα η οποία βρίσκεται σε μια πολύ περίεργη κατάσταση. Οικονομικά έχει σε τεράστιο βαθμό αναπτυχθεί. Τολμούσα να πω ότι η δεκαετία του 50 και του 60 είναι η εποχή κατά την οποία η Ελλάδα μετακινείται κοινωνικά και οικονομικά από έναν τρίτο κόσμο στον πρώτο κόσμο. Αλλά η ανανέωση των πολιτικών της θεσμών και του πολιτικού της συστήματος ακόμα συγκρατείται από αδράνειες. Δεν παρακολουθεί το πολιτικό σύστημα, η ανανέωση του πολιτικού συστήματος και της νοοτροπίας βέβαια, την πρόοδο, τον εξυγχρονισμό στο οικονομικό επίπεδο. Αυτό δημιουργεί μια περίεργη αναντιστοιχία που νομίζω βρίσκεται στη βάση αυτής της αποτυχίας του πολιτικού συστήματος να μεταρρυθμιστεί. Όταν το πολιτικό σύστημα δεν μπορεί να μεταρρυθμιστεί, κατά την άποψη τουλάχιστον των περισσότερων συναδέλφων μου που έχουν κάνει σχετική έρευνα, τότε αυτό που συμβαίνει είναι ότι δημιουργείται αδιέξοδο, χάνει η κοινωνία την κατεύθυνσή της, έχουμε περίεργους μαξιμαλισμούς ή περίεργες παράλογες αντιλήψεις, και σε αυτό το κλίμα, αυτό είναι που λέω ότι κάνει τη δικτατορία πιθανή, όχι αναπόφευκτη, σε αυτό το κλίμα βρήκαν την ευκαιρία αυτοί οι άνθρωποι, οι οποίοι σε τελική ανάλυση δεν ήταν σημαντικοί παράγοντες, να κάνουν την αεροπειρατεία για την οποία σας μίλησα και να καταλάβουν το κράτος, και από εκείνη τη στιγμή και πέρα να έχουν την πρωτοβουλία των κινήσεων έναντι και του εξωτερικού και του εσωτερικού, και ουσιαστικά να δημιουργήσουν ένα εντελώς παροχημένο,
ταπεινωτικό και αναντίστοιχο με τις κοινωνικές συνθήκες της χώρας καθεστώς, το οποίο δεν θα πρέπει να το αντιμετωπίζουμε, νομίζω, μόνον ως μία παρένθεση, γιατί σε επίπεδο νοοτροπίας και σε επίπεδο κοινωνικό και οικονομικό 7 χρόνια είναι πάρα πολλά, ειδικά εκείνη την εποχή. Και έχει κάνει μεγάλη ζημία. Κύριε Βαρβιτσιώτη, θέλω να διευκρινίσω κάτι. Να κάνουμε μια αρχική προσέγγιση, γιατί περνάμε τώρα στην απόπειρα πριν περάσουμε τώρα, να ακτινογραφήσουμε περάσουμε. Δεν αναφέρθηκε ότι η στρατηγή, ο στρατός δηλαδή, σε όλη του τη δομή ετοίμαζε τέτοιο πραξικόπημα, τέτοια παρέμβαση. Αυτό νομίζω ότι όλοι οι ιστορικοί το αναγνωρίζουν, ότι με τα ανάκτορα μαζί ο στρατός ετοίμαζε, η ηγεσία του στρατεύματος ετοίμαζε μια ανάλογη παρέμβαση. Η λεγόμενη χούντα των αντιστρατήγων και η άλλη η υποχούντα των συνταγματαρχών. Η χούντα των συνταγματαρχών αντελήφθη ότι επίκειται η παρέμβαση των στρατηγών και πρόλαβαν αυτοί. Λοιπόν, έχουμε εδώ έναν σφετερισμό της εξουσίας. Δεν πρόκειται περί επαναστάσεως, όπως επέμεναν επί μία επταετία να χαρακτηρίζουν το αποτρόπαιο καθεστώς. Η επανάσταση στις 21ης Απριλίου. Δεν υπάρχουν τα στοιχεία της λαϊκής εξέγερσης ή έστω της λαϊκής αποδοχής ότι επιτέλους πρέπει να ανατρέψουμε ένα κρατούν καθεστώς και να εγκαθιδρύσουμε ένα διαφορετικό. Λοιπόν, ποια είναι κατά την κρίση σας τα βασικά χαρακτηριστικά αυτής της χούντας όταν κατέστη εντός εισαγωγικών κυβέρνηση? Ξέρω, εγώ μπορώ να θυμίσω ότι έβγαλε ένα διάγγελμα ένας γεωπονίσκος της Αγροτικής Τράπεζας που του ανετέθη το Υπουργείο Γεωργίας τότε, όπως λεγόταν, όπου είτε το είχε συγγράψει ο Λένιν, δεν θα είχε τίποτα λιγότερο από πλευράς λαϊκιστικής και ανοίγματος προς την αγροτική, ας πούμε, τάξη. Εγώ πιστεύω ότι οι συνταγματάρχες που ήρθαν στην εξουσία ένα στόχο είχαν στο μυαλό τους: πώς θα παραμείνουν σε αυτήν. Και έλαβαν όλα τα μέτρα τα οποία ήταν λαϊκίστικου χαρακτήρος. Δηλαδή οχριούσαν οι κυβερνήσεις, οι δημοκρατικές, οι οποίες ελάμβαναν λαϊκίστικα μέτρα μπροστά σε αυτά τα οποία έκαναν οι συνταγματάρχες. Ό,τι λαϊκίστικο υπήρχε το έκαναν. Αυτό στόχος τους, να παραμείνουν στην εξουσία. Και δεν αντελήφθησαν αυτό το οποίο άλλωστε επεσήμανε εγώ κατά την συνάντηση που είχα με τον Παπαδόπουλο μετά την αποφυλάκησή μου, ότι όσο γρηγορότερα παραδώσουν στην εξουσία τόσο καλύτερα για αυτούς. Διότι αλλιώς του είχα πει τότε ότι φοβάμαι, για σας φοβάμαι, ότι θα σας κρεμάσουν στην πλατεία του συντάγματος και θα περνάνε όλοι να σας φτύνουν. Διότι αυτή η τάση τους να παραμείνουν δημιούργησε και τα διέξοδα στον τόπο. Έχετε κάποια αντίληψη πώς λειτουργούσε το κράτος τότε? Δηλαδή, διότι έβαλαν στις πρώτες φάσεις, γιατί και τα πρόσωπα εναλλάσσονταν. Στην πρώτη φάση υπήρχαν αρκετοί συνταξιούχοι ή εν ενεργεία δικαστική, τότε που ο Κωνσταντίνος έκανε το συμβιβασμό πρωθυπουργός να μην είναι ο Παπαδόπουλος, αλλά είναι ο τότε τρέχον εισαγγελέας του Αρείου Πάγου, βαρινόμενος με πειθαρχικούς ελέγχους για τον ρόλο του στην ανακριτική διαδικασία επί της δολοφονίας Λαμπράκη. Είναι ακριβές ότι τοποθετήθηκαν κομισάριοι στο βαθμό του λοχαγού και του ταγματάρχη σε κάθε υπουργείο και ότι τα γραφεία τους ήταν τα κατεξοχήν ρουσφετολογικά, ότι από εκεί δηλαδή πέρναγαν τα λαϊκά εντός εισαγωγικών αιτήματα για την ικανοποίηση του δικαίου αιτήματος, διότι μία από τις κατηγορίες της Χούντας ήταν ότι ο πολιτικός κόσμος ήταν διεφθαρμένος και ότι έπλεε μέσα στα παράνομα ρουσφέτια κτλ. Δηλαδή
έδωσε, γιατί είχαμε και το περιβόητο των στρατιωτικών ήθος, το ήθος των στρατιωτικών, σε αντιπαράθεση που η στρατιωτική ήταν από χέρι έντιμη, η πολιτική από χέρι διαφθαρμένη. Δεν έχω ιδέα, δεν ξέρω, δεν έχω εμβαθύνει στο πώς λειτουργούσε. Εγώ πάντως ξέρω ότι υπήρχαν κομισάροι, όχι μόνο σε κάθε υπουργείο, σε κάθε μεγάλο οργανισμό υπήρχε κομισάριος, ο οποίος ήταν ουσιαστικά ο υπουργός ή ο διευθύνων σύμβουλος του οργανισμού. Αυτό το ξέρω και έχω προσωπική εμπειρία τι γινόταν ακόμα και στην ομάδα του Παναθηναϊκού, τη μεγάλη ομάδα του Παναθηναϊκού υπήρχε κομισάριος. Ναι. Καταργήθηκαν δηλαδή ακόμα και στους ιδιωτικούς φορείς που είχαν κάποιο αντίκρισμα, καταργήθηκαν οι στοιχειώδεις δημοκρατικές διαδικασίες. Σωματείο ήταν τα μέλη να εκλέξουν το διοικητικό συμβούλιο. Ούτε αυτό επετράπηκε. Ούτε αυτό, μάλιστα έκανε και καθάριση των μελών που δικαιούν το ψήφο ο τότε κομισάριος. Αυτό το γνωρίζω. Τώρα... Κίτσιος. Ναι. Διότι ήμουνα θύμα της εκαθαρίσεως του Κίτσιου. Δεν έχει σημασία τώρα αυτά, ξεχασμένα, περασμένα, αλλά τουλάχιστον αυτά να γίνουν μαθήματα για το μέλλον. Τι υπέστη ο πολιτικός κόσμος από τη Χούντα και την πρώτη περίοδό της, δηλαδή τις πρώτες μέρες, τα πρώτα 24 ώρα, αλλά και εν συνεχεία. Μια συνεχή προσπάθεια εξευτελισμού. Πόσα τηλεγραφήματα έστειλε ο ένας, πόσα τηλεφωνήματα έκανε ο άλλος, διάφορες αθλιότητες, οι οποίες ανάγκασαν τότε τον Γιώργο Τωράλη και έγραψε ένα θαυμάσιο βιβλιαράκι, το οποίο αφορούσε το ήθος του πολιτικού κόσμου. Αυτά όμως δεν είχαν απήχηση. Αυτά ήταν διάφορα τρίκ, αν θέλετε, προς εξαπάτηση της κοινής γνώμης, η οποία όμως από την πρώτη στιγμή αντελήφθη ότι εδώ βρισκόμαστε μπροστά σε ένα σκληρό απολυταρχικό καθεστώς. Είναι γεγονός ότι μερικές χιλιάδες, τουλάχιστον 5.000, οι οποίοι κατά τους καταλόγους της Γενικής Ασφάλειας ήταν χαρακτηρισμένοι ως κομμουνιστές, ως αριστεροί, ως συμπαθούντες, ως συνοδοιπόροι, έστω και μη ενεργά μέλη του παρανόμου Κομμουνιστικού Κόμματος ή της νόμιμης ΕΔΑ, εκτοπίστηκαν σε Λέρο και Γιάρο και τα λοιπά. Με τον αστικό πολιτικό κόσμο, ας πούμε τους μη αριστερούς, τι μεταχείριση είχαν από τη Χούντα? Δηλαδή, εγώ μπορώ να σας πω τη δική μου. Να φανεί, να δείξουμε στους ακροατές ποια ήταν τα χαρακτηριστικά δράσεως, καθημερινής δράσεως της Χούντας. Το πρώτο το οποίο υπέστην ήταν η αφαίρεση διαβατηρίου. Δεν μπορούσαν να ταξιδέψουν στο εξωτερικό. Το δεύτερο ήταν μια συνεχής παρακολούθηση. Και το τρίτο ήταν ο εγκλισμός μου στα κρατητήρια της ΕΣΑ. Βεβαίως, αν θέλετε, δεν υπέσαν όλοι αυτήν την ταλαιπωρία του εγκλισμού σε φυλακές, αλλά πάντως πάρα πολλοί τους είχε αφαιρεθεί το διαβατήριο και υφίστανται του συνεχή παρακολούθηση. Ήταν ένα αυστηρό απολυταρχικό καθεστώς. Δεν υπάρχει αμφιβολία γι' αυτό. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά αυτού του αυστηρού απολυταρχικού καθεστώτος, χωρίς να είναι περιοριστικό, σε διάφορους τομείς του τέος δημόσιου βίου, αυτού δηλαδή τον οποίον τον ανέτρεψε αν δεν τον κατέλυσε, δηλαδή η ελευθερία στη διακίνηση των ιδεών, η ελευθερία, η λογοκρισία των εφημερίδων δράσεως. Ναι, ρωτάω τον κύριο Ρωμαίο τώρα. Καταρχήν η λογοκρισία. Θυμάμαι, εμείς είχαμε ένα πρόβλημα τότε την επόμενη μέρα αν θα έπρεπε να κυκλοφορήσουμε το βήμα ή να διακόψουμε την κυκλοφορία. Ήταν ένα δίλημμα τότε, ναι, τι θα πράξουν οι εφημερίδες. Εγώ έμαθα εγκαίρως που κατέβηκαν τα τάξ, κατέβηκα στην εφημερίδα και πήγαμε να βγάλουμε ένα παράρτημα. Φυσικά απαγορεύτηκε η κυκλοφορία και προβληματιστήκαμε. Και η πλειοψηφία, σχεδόν το σύνολο πλέον των συναδέρφων, αποφασίσαμε ότι έστω με λογοκρισία πρέπει η εφημερίδα να κυκλοφορήσει. Να υπάρχει ως εφημερίδα. Τότε τι ήταν η λογοκρισία?
ήταν ότι στέλναμε τα κείμενα προκαταρκτικά στο Υπουργείο, στο γραφείο, στο Υπουργείο Τύπου, όπου ήταν μάλιστα στρατιωτικοί, δεν πρόκειται να ξεχάσω τον επικεφαλής που λεγόταν Ξεφτύλης, ο αξιωματικός επικεφαλής. Και βάζανε κανένα καλύτερο όνομα. Αυτό το θυμάμαι. Και μας γυρνούσαν τα κείμενα σφραγισμένα αν έπρεπε ή όχι να αυτό. Και μετά, πριν κυκλοφορήσει η εφημερίδα, έπρεπε το πρώτο φύλλο να πάει πάλι στη λογοκρισία για να σφραγιστεί. Αυτό κράτησε πάρα πολύ καιρό. Φυσικά ήταν αυτό το πρώτο. Το άλλο ήταν το εξής, ότι εγώ θα ήθελα λίγο να πω κάποιες απόψεις, μπορεί να δεν είναι κάποιου ειδικού όπως είναι ο καθηγητής και άλλοι, όχι, το λέω με την έννοια ότι μελετάω την ιστορία, απλώς την έχω ζήσει την ιστορία. Και το εξής, ότι όταν με έπιασαν και πήγα στο ΕΑΤΕΣΑ, όπου έμεινα ένα μήνα και μετά στον Κορυδαλό, και θα έμεινα περισσότερο, αλλά επειδή ο μήνας έκλεινε Πάσχα και συνήθως στις στρατιωτικές μονάδες κάνουν επισκέψεις για να μην υπάρχουν. Ο Θεοφαναγιαννάκος το πρώτο ερώτημα που μου έκανε ήταν πρώτο, τι μισθό παίρνω και αν κάνω παρέα με στρατιωτικούς. Και από εκεί και πέρα πρέπει να πω, έκανα ορισμένες σκέψεις, οι οποίες θέλω, είναι ευκαιρία να τις καταθέσω. Επειδή μιλάμε για τη μικρού χούντα, για τους αξιωματικούς του μεσαίους ή τους κατώτερους και όχι τους ανώτερους, και πράγματι υπήρχε μεγάλη χούντα, η οποία όμως περίμενε να πάρει το σήμα από τα ανάκτορα ή από τους Αμερικάνους απευθείας και γι' αυτό δεν κινήθηκε. Αυτοί είναι αξιωματικοί, οι οποίοι είχαν ένα μίσος βασικά στην αστική τάξη. Διότι δεν μπορούσαν να πάνε στα πανεπιστήμια λόγω οικονομικών αδυναμιών και θεωρούσαν ότι η κατάληξη σε σχολή αξιωματικών ήταν κατά κάποιο τρόπο μια δυσμενής. Αυτό έχει μια προϊστορία. Πριν από τον πόλεμο οι αξιωματικοί θεωρούνται, θα έλεγα, μια ηγέτιδα κοινωνική τάξη. Υπήρχε νόμος που έπρεπε να παντρευτούν με πρίκα, κυκλοφορούσαν στον δρόμο με στολή και θεωρούνται, και μάλιστα μην ξεχνάμε ότι γόνοι πλουσίων οικογενειών πήγαιναν στο ναυτικό, στο στρατό. Μετά άλλαξε η δομή. Και μετά τον πόλεμο, όταν νέες τάξεις ανήρθαν στην κοινωνία, οι μηχανικοί και άλλοι, έπαυσαν να κυκλοφορούν με στολή. Ένιωθαν άσχημα πλέον. Αυτό δεν προκύπτει ότι, παραδείγματος χάρη, όταν εγώ συνελήφθη όπως και άλλοι, είχα συλλάβει πνευματικούς ανθρώπους. Εγώ ήμουν με τον Μαρονίτη δίπλα, τον Καράιο, όλους. Αν πάρουμε τον κατάλογο των συλληφθέντων, εκτός από τους αριστερούς που η λίστα είναι μόνιμη, αυτή ήταν μόνιμη σε κάθε περίπτωση, έτσι, γιατί και πριν από τη Χούντα, πολλοί από αυτούς ήταν ακόμη στα ξερονήσια. Αυτή ήταν. Από εκεί και πέρα θα δούμε, θα δούμε όλο τον κατάλογο αυτών που συνελήφθησαν και κρατήθηκαν, ή εκτός από τους πολιτικούς, ήταν όλοι ή αστεί, μελεβαστοί, και κυρίως πνευματικοί άνθρωποι. Λοιπόν, και επεδίωξαν πράγματι να εμφανίσουν ένα λαϊκισμό για να γίνει αποδεκτή, και το νιώθανε, διότι θεωρούνταν σαν ότι προερχόνταν από τις φτωχές οικογένειες και το νιώθανε. Όμως είναι αστείο να μιλάμε για επανάσταση, γιατί δεν έκαναν καμία απολύτως επαναστατική αλλαγή υπέρ της χώρας, υπέρ του συνόλου, υπέρ κάθε άλλο. Μην ξεχνάμε ότι υπήρχε λάδωμα, το περίφημο μπαλόσιμο, Μπαλόπουλος τουρισμού για τα ξενοδοχεία έπαιρνε τη μίζα του, τα κρέατα και τόσες άλλες υποθέσεις διαφθοράς. Όταν λοιπόν μιλάμε για μια δικτατορία η οποία εμφανίζεται ως επανάσταση για να σώσει τη χώρα από τους πολιτικούς, τους διεφθαρμένους και κάνει τα χειρότερα, εδώ αποδεικνύεται ότι απλά ήταν
ήταν μια μαφία, θα έλεγα, μέσα σε αυτό, για τους λόγους που εξήγησα, και όχι μόνο δεν έκανε τίποτε, αλλά αντίθετα δημιούργησε μια μεγάλη καθυστέρηση. Συμφωνώ με τον καθηγητή ότι υπήρξε μια οικονομική και κοινωνική ανάπτυξη τα τελευταία χρόνια, πολύ σημαντική, είχε αρχίσει να αλλάζει η χώρα. Έχω μια επιφύλαξη κατά πόσον ήταν λάθη των πολιτικών, διότι επιμένω κάπως ότι η πολιτική, λόγω του ότι υπήρχε αυτή η τριαδική υπερεξουσία, η οποία παρανέβαινε μέχρι και το εκλογικό σύστημα με το οποίο θα γινόταν οι εκλογές, οι πολιτικοί είχαν λίγα περιθώρια να παρέμβουν. Εγώ δεν θα ξεχάσω μία σύγκρουση που είχαμε με τον αείμνη στον Κωνσταντίνο Καραμανλή. Για τις εκλογές βίας και νοθείας. Είναι 1963 εκλογές πριν φύγει. Εγώ εκπροσωπώ το Βήμα και τα Νέα στην περιοδία του Καραμανλή. Κατεβαίνουμε από την Αλεξανδρούπολη με ένα σκάφος περί την περιοδία για να πάμε Μυτιλήνη. Είμαι στην Κουπαστή, έχει φεγγάρι ωραίο κτλ. Βγαίνει ο Καραμανλής, τον οποίο εγώ είχα μια πολύ καλή εργασία. Εμείς ανήκαμε άλλωστε στη δημοσιογραφική εκείνη εποχή που δεν θίγαμε τα πρόσωπα. Θίγαμε μόνο την πολιτική. Έτσι. Πολύ βασικό. Γι' αυτό και επίσης τηρούσαμε απαραίτητα και το off the record. Δηλαδή μας δίναν πληροφορίες και όταν μας λέγανε αυτές δεν πρέπει να δημοσιευθούν, το τηρούσαν. Και γι' αυτό είχαμε μια συνεργασία καλή. Μου λέει λοιπόν, λέει, τα πιστεύεις αυτά που λέει ο αρχηγός σου για τον Γεώργιο Παπανδρέου, για τη βία και την νοθεία κλπ. Και λέω ναι, αλλά δεν πρόλαβα καημένος να πω τη συνέχεια. Και με πιάνε από το πέτο, προσπαθούσαν, ευτυχώς ήμουν κοντός και κουπαστή, έφτανε στις πλάτες, γιατί μπορεί και να είχα πέσει μέσα στη θάλασσα. Μετά που ηρέμησε, το εξήγησα ότι, και το έχω γράψει κιόλας. Λέω ναι, αλλά δεν είχατε εσείς ανάμειξη. Και τότε ακριβώς με εξομολογήθηκε ότι έμεσα, αλλά με μεγάλη σαφήνεια, ότι πολλά πράγματα που ήθελε να κάνει δεν μπορούσε να το κάνει. Άρα μιλάμε για μια εποχή όπου πραγματικά αυτές οι τρεις υπερδυνάμεις, ας το πω έτσι, καθόριζαν την πολιτική ζωή και περιόριζαν ακόμη και τις δυνατότητες. Αν υπάρχει ένα λάθος στο πολιτικό κόσμο συλλογικά, είναι, το είπε και ο Γιάννης, ότι υπήρχαν οι προειδοποιήσεις και η τότε κυβέρνηση, αλλά και τα κόμματα, δεν είχαν εγκαίρος λάβει κάποια μέτρα. Δηλαδή, κάποιοι πίστευαν, κάποιοι δεν το πίστευαν. Ακόμη και στη δίκη την περίφημη του Ασπίδα, ο αείμνηστος Μανδυλαράς παρουσίασε το χαρτί ψυχιάτρου που αποδείκνυε ότι ο Παπαδόπουλος ήταν ψυχασθενής. Χαρτί γιατρού. Εξαφανίστηκε ο γιατρός, δολοφονήθηκε και ο Μανδυλαράς. Μάλιστα. Κύριε Χατζηβασιλείου, ναι. Μα πω κι εγώ, δηλαδή, κατά πόσον ο φιλελεύθερος, ριζοσπαστικός, συντηρητικός χώρος, έστω και σε πολύ μικρά ποσοστά του, αν πλαισίωσε τη Χούντα, δηλαδή αν απέκτησε κάποιες προσβάσεις στον πολιτικό, ιδεολογικό, ίσως και επιχειρηματικό εν γέννη χώρο, ως πιο συγγενής δήθεν, διότι αυτοί καταλήγουμε ότι η ιδεολογία δεν διέθεταν, ήσαν εξουσιολάγνοι. Είναι η αποτίμηση της φύσης της δικτατορίας, είναι κάτι πολύ ενδιαφέρον, το οποίο φοβάμαι ότι στο δημόσιο διάλογο δεν το έχουμε ακόμα επιχειρήσει συστηματικά. Θα ξεκινήσω συνεχίζοντας μια παρατήρηση του κυρίου Ρωμαίου για το ζήτημα ακριβώς αυτό της επίπτωσης που είχε η δικτατορία των συνταγματαρχών στη δημόσια εικόνα των ενόπλων δυνάμεων, του στρατού ξηράς ειδικά, γιατί ήταν υπόθεση του στρατού ξηράς κατά κύριο λόγο. Δεν είχαν προσβάσεις στο ναυτικό και στην αεροπορία. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι η δικτατορία των συνταγματαρχών, επειδή ακριβώς ήταν ένα καθεστώς ασόβαρο, πολύ σκληρό μεν, αλλά δεν έβγαζε νόημα στο κοινωνικό πλαίσιο της Ελλάδας, το πρώτο πράγμα που καταστρέφει στην ελληνική κοινωνία είναι ακριβώς το κύρος του στρατού.
Δηλαδή αυτό που είπε ο κύριος Ρωμαίος, ότι ο στρατός και πρώτο 67 έχει ο αξιωματικός ένα σημαντικό κοινωνικό στάτους. Η Σχολή των Ευελπίδων, η Σχολή Ναυτικών Δοκίμων, η Σχολή Ικάρων είναι σημαντικοί στόχοι για τα αξιόλογα μέλη της ελληνικής νεολαίας. Μετά την δικτατορία όμως πράγματι υπάρχει αυτή η μείωση του κύρους συνολικά, άδικα για τους υπόλοιπους, αλλά πάντως ο στρατός υποφέρει, ο πρώτος που υποφέρει στο κύρος του είναι ο στρατός. Σημειώστε δε ότι κατά τη διάρκεια της δικτατορίας, νομίζω είναι μια επιστολή του Ευάγγελου Αβέροφ προς τον Κωνσταντίνο Καραμαλή, στην οποία ο Αβέροφ επισημαίνει ότι υπάρχει ήδη το 71 με 72 μια τρομακτική μείωση των νέων που ζητούν να μπουν στις στρατιωτικές σχολές. Ακριβώς επειδή δεν έχει πια το κοινωνικό στάτους, την κοινωνική αποδοχή, η έννοια των ενόπλων δυνάμεων στην ελληνική κοινωνία λόγω της δικτατορίας. Επομένως το πρώτο θύμα είναι στην πραγματικότητα ο ίδιος ο στρατός. Επιτρέψτε μου να πω ότι δεν μπορεί να... Εγώ δεν θα ήταν ποτέ δυνατόν να ακούω για στρατιωτικό ήθος. Προφανώς και εσείς το είπατε γιατί το επικαλούνται, αλλά πιο στρατιωτικό ήθος από συνταγματάρχες οι οποίοι εμφανίστηκαν στον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου και του επέβαλαν την εξουσία τους με πραξικόπημα. Δεν υπάρχει κανένα στρατιωτικό ήθος εδώ πέρα. Έχει καταλυθεί η ιδέα της ιεραρχίας και των εντολών που είναι η βάση του στρατιωτικού ήθους. Το δεύτερο πράγμα που πρέπει να λάβουμε υπόψη μας είναι αυτό που το υπονόησα προηγουμένως, είναι από τις δικτατορίες στον ευρωπαϊκό χώρο η οποία είναι εντελώς ασόβερη, εντελώς γελία. Δηλαδή υπάρχουν άλλες δύο δικτατορίες στην Νότια Ευρώπη αυτή την εποχή. Είναι η δικτατορία στην Πορτογαλία, ο Σαλαζάρ και η συνέχεια του Καετάνο, και η δικτατορία του Φράγκο στην Ισπανία. Με λαϊκό έρισμα, αμφότερες. Ασφαλώς, με λαϊκό έρισμα. Δεν θέλω να πω ότι είναι σε οποιαδήποτε περίπτωση καλά καθεστώτα. Ασφαλώς δεν είναι. Αλλά αυτά τα καθεστώτα, όπως είπατε, έχουν κάποια λαϊκά ερίσματα υπερσυντηρητικών στρωμάτων, αλλά εκφράζουν κάτι. Ενώ η δικτατορία των συνταγματαρχών δεν έχει κανένα κοινωνικό αίρεσμα, απολύτως. Δεν εκφράζει τίποτα. Είναι μια γελία περίπτωση. Δηλαδή, είναι η 30-40 της δίθεν επαναστατικής επιτροπής. Γιατί πρέπει να θυμίσουμε ότι θύματα των ίδιων των σφετεριστών της εξουσίας ήταν οι προϊστάμενοι τους. Έχουμε σοριδών αποστρατείες, ιδιαίτερα δε μετά την απόπειρα του βασιλιά στις 13 Δεκεμβρίου του 1967 να τους ανατρέψει, όπου έφυγε κλωτσιδών, αν μου επιτρέπετε, και το άνθος του στρατεύματος. Και οπωσδήποτε και αξιωματικοί, οι οποίοι δεν, κατώτεροι από αυτούς, οι οποίοι δεν αποδέχονταν την εξουσία τους, και υπάρχουν φαινόμενα κατά τη διάρκεια της δικτατορίας, επέσχυντα φαινόμενα βασανισμού όχι μόνο πολιτών, αλλά και αξιωματικών, χυδαίου βασανισμού Ελλήνων αξιωματικών από ένα καθεστώς το οποίο υποτίθεται ότι ήταν στρατιωτικό. Είναι πάρα πολλά τα παραδείγματα, και μετά το κίνημα του ναυτικού, ας πούμε, η περίπτωση Παπαδόγκονα, πάρα πολλές, η περίπτωση Οπρόπουλου, και είναι πάρα πολλές περιπτώσεις στις οποίες ασκήθηκε χυδαία βία εναντίον Ελλήνων αξιωματικών, οι οποίοι μάλιστα ήταν νομιμόφρονες, είχαν τιμήσει τον όρκο τους. Θα πρέπει όμως να τονίσω εδώ αυτή τη διαφορά. Δεν θέλω να παρεξηγηθώ. Λέω ότι οι περιπτώσεις της Ισπανικής και της Πορτογαλικής δικτατορίας ήταν ασφαλώς κακά καθεστώτα, αλλά εξέφραζαν κάτι κοινωνικά, ενώ εδώ ήταν εντελώς ασόβαρο. Ήταν μια περίπτωση, δεν εξέφραζαν τίποτα άλλο παρά μόνο αυτή την ομάδα των 15 έως 30 ανθρώπων, και κυρίως τα παραλυρήματα και τις φαντασιώσεις τους. Εδώ είναι η τραγωδία μιας χώρας η οποία βρίσκεται στο 8% ετησίως ανόδου του ΑΕΠ, και η οποία βρίσκεται υπό την εξουσία αυτών των ανθρώπων. Από την άλλη πλευρά όμως θα πρέπει να τονίσω κάτι. Δεν έχουν κανένα λαϊκό αίρισμα, επειδή πράγματι, όπως είπατε, ο χώρος της ΕΡΕ, ο χώρος δηλαδή της κεντροδεξιάς στην Ελλάδα, τους αποκόπτει οριστικά και αμετάκλητα από οποιαδήποτε λαϊκή πρόσβαση. Δηλαδή, από το χώρο της ΕΡΕ αποκηρύχθηκαν αμέσως, και από τον Παναγιώτη Κανελόπουλο που είναι ο αρχηγός της ΕΡΕ, και από μεγάλα στελέχη της ΕΡΕ, Ράλης, Παπαλίγουρας, άνθρωποι οι οποίοι σε καμία περίπτωση δεν επέτρεψαν την νομιμοποίησή τους, αποκηρύχθηκαν από τον Κωνσταντίνο Καραμαλή από το Παρίσι. Μόνον από τα μεγάλα στελέχη της ΕΡΕ, μόνον ο Παναγιώτης Πιπινέλης
ήταν αυτός ο οποίος ανέλαβε το Υπουργείο Εξωτερικών, μάλλον κατά τη γνώμη μου με κάποια ιδιότυπη αντίληψη που είχε ο άνθρωπος αυτός και ως διπλωμάτης και πολιτικά. Αλλά επειδή ακριβώς δεν υπήρξε καμία δυνατότητά τους να αποκτήσουν πρόσβαση στο κομμάτι της συντηρητικής κοινής γνώμης, βρέθηκαν στην πραγματικότητα πλήρως αποκομμένοι πολιτικά. Αυτό επίσης έτεινε να αυξάνει και την ανοησία του καθεστώτος, γιατί μία μικρή ομάδα ακραίων ανθρώπων, χωρίς κανένα λαϊκό έρισμα, παρά μόνον ίσως με την αποδοχή που δίνει η άσκηση της εξουσίας και το πελατειακό σύστημα, αν θέλετε, και η διαφθορά την οποία προσπάθησαν να προωθήσουν. Αυτό σήμαινε ότι οι εσωτερικές τους διαμάχες γίνονται πολλές φορές και χειρότερες, ακριβώς επειδή ήταν απομονωμένοι. Τέλος, επιτρέψτε μου μία παρατήρηση, χωρίς την οποία νομίζω ότι θα είναι ημιτελής η συζήτησή μας για τη δικτατορία. Η δικτατορία καταστρέφει το κύρος του στρατού στην ελληνική κοινωνία. Αυτό που κάνει όμως επίσης είναι ότι είναι υπεύθυνη για τη μεγαλύτερη τραγωδία του ελληνισμού μετά το 1922, είναι το 1974 στην Κύπρο. Δηλαδή οι άνθρωποι αυτοί, οι οποίοι με έναν κούφιο, ρηχό, ανόητο, εθνικιστικό λόγο προκαλούν, δηλαδή ανοίγουν την Κερκόπορτα και γίνεται η τουρκική εισβολή στην Κύπρο με τα αποτελέσματα τα οποία μέχρι και σήμερα βιώνει ο ελληνισμός στο σύνολό του. Νομίζω ότι αυτό και μόνο δείχνει το βαθμό της καταστροφής που έφεραν, γιατί στο κάτω-κάτω της γραφής αυτοί φύγανε, αλλά η ελληνική γλώσσα που μιλιόταν επί 3.000 χρόνια στη βόρεια ακτή της Κύπρου δεν μιλιέται πια σήμερα. Ναι. Και αυτό είναι κάτι που θα πρέπει να θυμόμαστε, το πόσο καταστροφική ήταν και πόσο ταπεινωτική ήταν αυτή η εξουσία και το πόσο ζημιά έκανε ακόμα και στον ίδιο το στρατό, τον οποίο υποτίθεται ότι ήθελε να εκφράσει. Διότι το να προείστανται βασανισμών αξιωματικοί και ανώτεροι αξιωματικοί της ΕΣΑ και τα λοιπά, ταγματάρχες, αντισυνταγματάρχες, ότι πρέπει να υπογραμμιστεί ότι η οποιαδήποτε αντίρρηση εκφραζομένη καθιονδήποτε τρόπο προς το καθεστώς, είτε με μία δήλωση η οποία δημοσιευόταν, πολιτικού που δημοσιευόταν στο εξωτερικό, είτε με την κυκλοφορία κάποιων προκηρύξεων, είτε με την τοποθέτηση βομβών σε συμβολικά σημεία, όχι βόμβες δηλαδή με τυφλά χτυπήματα, όπου τις τοποθετούσαν διανοούμενοι υψηλωτά του κύρους, καθηγητές πανεπιστημίου και τα λοιπά, ότι το καθεστώς έδειχνε το απεχθές πρόσωπό του. Ήτανε αδιάλακτο και μόνο αν μπορεί να ψάρευε κανέναν συνεργάτη, μικροσυνεργάτη κτλ. Εκεί έδειχνε επίοικια, έδειχνε δηλαδή μόνο στα καρφιά του. Οποιοσδήποτε άλλο, σε όποιο επίπεδο εξέφραζε την αντίθεσή του με το καθεστώς, πατασόταν αμιλίκτος. Ήταν βασικό χαρακτηριστικό αυτό. Έχω μια παρατήρηση στα όσα ελέγχθηκαν. Συμφωνώ απολύτως ότι κατέστρεψε την έγκλη του στρατού. Κατέστρεψε την Κύπρο. Αυτά είναι αναντήρικα. Εγκλημάτισε και για τα δύο. Αλλά τον πρώτο καιρό εγώ δέχομαι ότι υπήρξε μια λαϊκή ανακούφιση. Ενώ ούτε τον πρώτο χρόνο, τους πρώτους μήνες, ο λαός είχε μπουχτίσει με τις διάφορες ανοησίες που είχαν γίνει και είπε επιτέλους. Αυτό κράτησε λίγο. Ναι, διότι όταν έγινε η κηδεία του Παπανδρέου ήτανε παλαϊκή. Πότε έγινε η κηδεία? Καλά, έγινε το Νοέμβριο του 68. Ναι, έχει περάσει ένα χρονικό διάστημα. Έδειξε, γιατί ήταν αμέσως μετά το πρώτο δήθεν δημοψήφισμα και ένα από τα κυρίαρχα συνθήματα ήταν ότι σήμερα ψηφίζει ο λαός. Εγώ νομίζω ότι μέχρι το Δεκέμβριο του 67 υπήρχε μια ανοχή του κόσμου. Από εκεί και ύστερα η σκληρότηση του καθεστώτος, τα μέτρα τα οποία έλαβαν, η αστυνομική εξουσία η οποία ισχύτο, άλλαξε σιγά σιγά. Δεν είναι μόνο αυτό, Γιάννη μου. Είναι το εξής, ότι καταρχήν αν υπήρξαν κάποιες μήνες, δεν ξέρω αν ήταν ανοχή ή ελπίδα, αλλά είναι φυσικό, ο κόσμος πάγωσε. Κατά συνέπεια δεν υπήρξαν αντιδράσεις.
Γενικά όμως δεν υπήρξε κάποια μεγάλη αντίσταση λαϊκή, γιατί απλούστατα δεν έθιξαν από πλευράς βίας, εννοώ. Δεν ασκήθηκε βία στο λαό. Ασκήθηκε βία στην ηγετική τάξη. Δηλαδή την πολιτική, την πνευματική, τη στρατιωτική, εκεί ασκήθηκε βία. Αλλά αυτή ήταν μειοψηφία. Από εκεί και πέρα όμως, εγώ συμφωνώ με τον καθηγητή, λέει το εξής, ότι υπήρξαν βεβαίως, η δικτατορία είναι ένα μισητό καθεστώς. Είναι αντιδημοκρατικό, άρα είναι απορριπταίο. Αλλά υπήρξαν δικτατορίες οι οποίες λειτουργήσαν και ωφέλησαν. Αυτή η δικτατορία δεν είναι μόνο το θέμα της Κύπρου, είναι τραγικό βέβαια, δεν νομίζω, και μόνο το γεγονός ότι οφείλεται στη δικτατορία η διχοτόμηση και η περιπέτεια του Κυπριακού μέχρι σήμερα, αυτό και μόνο για μια δικτατορία που προέρχεται από το στρατό, που υποτίθεται ο στρατός ένα ρόλο έχει, να υπερασπίζεται την πατρίδα, να υπερασπίζεται, έτσι δεν είναι, την ακεραιότητα την εδαφική, να είναι αυτός ο στρατός ή οι εκπρόσωποι, έστω δεν είναι ο στρατός, οι εκπρόσωποι του όμως να την καταστρέφουν, και από την άλλη μεριά δεν υπήρξε κανένα απολύτως όφελος στην κοινωνία, στην οικονομία. Φατρίασαν περισσότερο από τους πολιτικούς. Συμπληρώνονται λοιπόν, κυρίες και κύριοι, 40 χρόνια από την αποκατάσταση της δημοκρατίας. Η Βουλή των Ελλήνων, το Ίδρυμα της Βουλής των Ελλήνων για τη Δημοκρατία και τον Κοινοβουλευτισμό, η τηλεόραση της Βουλής, η βιβλιοθήκη της Βουλής αναλαμβάνουν πρωτοβουλίες ώστε να επισημανθεί η σημασία του γεγονότος της αποκατάστασης της δημοκρατίας. Οργανώνονται σχετικές εκθέσεις, 2 ημερίδες, μία για τη δικτατορία και η άλλη για την αποκατάσταση της δημοκρατίας, συζητήσεις όπως αυτή την οποία διεξάγουμε σήμερα, όπου καλύψαμε πρώτα την περίοδο πριν από τη δικτατορία, για να προσπαθήσουμε να βρούμε αν υπήρχαν κάποιες αιτίες ώστε να συντελεστεί η εκτροπή από την ομαλότητα την οποία ζούσαμε με όλα τα προβλήματα έως το 1967. Επιχειρήσαμε παραλλήλως εν συνεχεία να δούμε ποιος ήταν ο χαρακτήρας αυτής της εκτροπής, αυτής της δικτατορίας, ποιοι ήταν εκείνοι οι οποίοι σφετερίστηκαν την εξουσία, έτσι ώστε με ανανεωμένες τις αναμνήσεις μας ή τις εκτιμήσεις μας να προχωρήσουμε στην εκτίμηση της αποκατάστασης της δημοκρατίας. Εισερχόμαστε δηλαδή στο τρίτο στάδιο της συζήτησής μας, που είναι και ο κεντρικός της πυρήνας, η αποκατάσταση της δημοκρατίας. Ας αρχίσουμε από το νεότερο τούτη τη φορά. Τι σημαίνει αυτή η αποκατάσταση της δημοκρατίας και ποια είναι τα στάδια της, διότι προφανώς δεν είναι στιγμιαία η αποκατάσταση, είναι μια διαρκής, μια εξελικτική διαδικασία, κύριε Χατζηβασιλείου. Επιτρέψτε μου να ξεκινήσω με μια μικρή παρατήρηση. Αναφερθήκατε στο ενδεχόμενο κάποια συνεννόησης του Ιωαννίδη με πρακτορίσκους της CIA που μπορεί να τον ενθάρρυναν να κάνει το πραξικόπημα κατά του Μακαρίου. Επιτρέψτε μου μόνο να παρατηρήσω ότι αυτό είναι αυτό που ισχυρίζονται οι άνθρωποι του Ιωαννίδη. Δεν το έχουμε τεκμηριώσει αυτό το πράγμα από την αμερικανική πλευρά. Η αμερικανική πλευρά έχει άλλη ευθύνη, επειδή κατάλαβε ότι μπορεί να κάναν κάτι εναντίον του Μακαρίου και δεν τους σταμάτησε. Όπως και δεν σταμάτησε την τουρκική εισβολή, και ιδίως τη δεύτερη τουρκική εισβολή τον Αύγουστο του 1974, η οποία ήταν και το χειρότερο από όλα. Θέλω να πω, η τάση της έρευνας σήμερα είναι να δίνουμε μάλλον την έμφαση και στην επιβολή της δικτατορίας, και σε αυτήν την περίπτωση να δώσουμε την έμφαση στα μεγάλα λάθη που έγιναν από τη δική μας πλευρά, από την ελληνική πλευρά, έστω και αν ήταν υπό την δικτατορική εξουσία. Γεγονός είναι όμως ότι η κρίση την οποία αφρόνως οι ίδιοι ξεκινούν στην Κύπρο δείχνει το μέγεθος της
Σαφώς. Αυτό που δείχνει ουσιαστικά είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι ξεκινούν. Και ήταν λογικό, τώρα ήταν ανώτεροι αξιωματικοί, δεν ήταν στρατηγοί, δεν μπορούσαν να διαχειριστούν ζητήματα ειρήνης και πολέμου, δεν είχαν δυνατότητα να διαχειριστούν υψηλή στρατηγική. Μπορούσαν ωραία να διοικήσουν τα άρματα μάχης σε ένα πραξικόπημα, αλλά δεν μπορούσαν να πάρουν απόφαση ειρήνης και πολέμου. Αυτό που δείχνει κυρίως αυτή η κρίση είναι ότι έχουν ξεκινήσει μια περιπέτεια στην Κύπρο τη στιγμή που δεν είναι σε θέση η Ελλάδα να υπερασπιστεί σε περίπτωση ελληνοτουρκικού πολέμου ακόμη και τα ανοχήρωτα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Είναι τρομερό πράγμα για έναν άνθρωπο ο οποίος υποτίθεται ότι ήταν ταξίαρχος, ο Δημήτρης Ιωαννίδης. Αυτό το σημείο στο οποίο χάνεται η εξουσία για τους δικτάτορες νομίζω είναι λόγω της αποτυχίας της επιστράτευσης που κηρύσσουν. Κηρύσσουν στις 20 Ιουλίου γενική επιστράτευση, μεγάλο λάθος. Δεν κηρύσσεις γενική επιστράτευση, ούτε ο Παπάγος του 40 δεν έκανε γενική επιστράτευση. Καταραίει ουσιαστικά όλο το στρατιωτικό σύστημα. Η Ελλάδα στην πραγματικότητα περνάει το καλοκαίρι του 1974 χωρίς να έχει αυτό που ονομάζουμε συγκροτημένο εθνικό στρατό. Γιατί έχει καταρρεύσει όλο το σύστημα από την αποτυχία της επιστράτευσης. Αυτός νομίζω είναι ο κύριος λόγος για τον οποίο αναγκάζονται να παραδώσουν την εξουσία. Είναι το γεγονός ότι οι Αμερικανοί που 21-22 Ιουλίου προσπαθούν να φτιάξουν μια εκεχηρία στην Κύπρο ανακαλύπτουν ότι κανένας από αυτούς τους ανθρώπους δεν βρίσκεται στο γραφείο του. Το έχουν όλοι σκάσει. Και εκείνη τη στιγμή καλούνε τις πολιτικές δυνάμεις πίσω και εδώ πέρα είναι πάλι ένα πολύ εντυπωσιακό σημείο γιατί δείχνει μια μεγάλη δραματικότητα εκείνων των στιγμών που είναι η επιστροφή του Κωνσταντίνου Καραμαλή από το Παρίσι το βράδυ της 23ης προς 24η Ιουλίου του 1974 με το γαλλικό προεδρικό αεροσκάφος το οποίο του προσφέρει ο Βαλερί Ζισκάρ ντ'Εστέν. Είναι η ώρα κατά την οποία αν θέλετε, επικεντρώνονται όλες οι ελπίδες και οι προσδοκίες στην πραγματικότητα σε έναν άνθρωπο. Δεν είναι καλό για το πολιτικό μας σύστημα να το λέμε αυτό. Πολλά πράγματα εξαρτώνται από έναν άνθρωπο. Ειδικά εκείνη τη στιγμή, εκείνο το καλοκαίρι του 1974. Αναρωτιέμαι, κύριε Τζανετάκο, τι θα είχε γίνει αν είχε πέσει εκείνο το αεροπλάνο εκείνο το βράδυ. Δεν ξέρω τι θα είχε γίνει. Πάντως, σε κάθε περίπτωση υπάρχει εδώ πέρα, πρέπει να παραδεχθούμε ότι και με τον εντελώς ιδιάζοντα ρόλο του Κωνσταντίνου Καραμαλή και των στενών συνεργατών του δεν κινείται μόνος του ο Καραμαλής. Ο Καραμαλής είναι ηγέτης μιας ομάδας ανθρώπων. Αναφέρατε Αβέρο, Φράλη, Ζολότα, Παπακοσταντίνου, Παπαλιγούρα. Έρχονται νεότεροι άνθρωποι μέσα σε αυτήν την ομάδα, ο κύριος Βαρβιτσιώτης, ο Κωστής Στεφανόπουλος, ακριβώς εκείνη την χρονική περίοδο. Το ελληνικό πολιτικό σύστημα δείχνει και πρέπει να πω και η ελληνική κοινωνία μια πολύ μεγάλη υπευθυνότητα εκείνης της ώρας. Ίσως επειδή είμαστε στην άκρη του γκρεμού. Υπάρχει δηλαδή μια κυβέρνηση εθνικής ενότητας, μια κυβέρνηση συνεργασίας μεταξύ των δύο μεγάλων παρατάξεων, της κεντροδεξιάς και του κέντρου, συν κάποιων δυνάμεων, οι νέες δυνάμεις, οι νέες αντιστασιακές δυνάμεις, κεντροαριστερές, οι οποίες έχουν αναδειχθεί στον αγώνα εναντίον της δικτατορίας. Αυτή η κυβέρνηση με πολύ ταχαία βήματα αποκαθιστά την νομιμότητα. Αυτό είναι το πρώτο στάδιο. Το δεύτερο στάδιο είναι το νέο θεσμικό πλαίσιο για τη δημιουργία κομμάτων και κυρίως το γεγονός ότι καταργείται ο νόμος 509, ο αναγκαστικός νόμος, δηλαδή νομιμοποιείται το ΚΚΕ το Σεπτέμβριο. Αυτό σημαίνει ότι η ελληνική δημοκρατία θα κινηθεί σε εντελώς διαφορετικό πλαίσιο από το προηγούμενο. Το τρίτο στάδιο είναι η διενέργεια των εκλογών της 17ης Νοεμβρίου, η ανάδειξη δηλαδή μιας νομιμοποιημένης κυβέρνησης και ταυτόχρονα 21 μέρες μετά το δημοψήφισμα για το πολιτιακό που λύνει μία και καλή οριστικά αυτό το μεγάλο πρόβλημα, το πολιτιακό ζήτημα. Η αντιπολίτευση ήταν διστακτική ή μάλλον αρνητική για την προκήρυξη των εκλογών για την 17η Νοεμβρίου, ότι θα ήταν ανέτοιμη και ο Γιώργος Μαύρος, επειδή ήταν αντιπρόεδρος και υπουργός εξωτερικών και πήγαινε και ερχότανε και τα λοιπά τότε, αλλά επέμενε ο Καραμαλής ότι ήθελε να υπάρξει άμεση νομιμοποίηση, άμεση δημοκρατική νομιμοποίηση. Δηλαδή η εμβάπτιση στη λαϊκή βούληση. Το μεγάλο πρόβλημα, και επιτρέψτε να πω και το τελευταίο στάδιο είναι η εκπόνηση του συντάγματος από τον Γενάρη του 1975 μέχρι τον Ιούνιο του 1975. Αυτό είναι το νέο σύνταγμα, το νέο θεσμικό πλαίσιο, εντελώς καινούριο.
σε πολύ μεγάλο βαθμό εξυγχρονισμένο και σε επίπεδο δικαιωμάτων και σε επίπεδο συγκρότησης της εξουσίας, και όλη αυτή η διαδικασία νομίζω ότι τελειώνει και με τις δίκες των προτετείων και των συνεργατών μέχρι το τέλος του 1975. Αυγούστου Επιτρέψτε μου να πω το εξής. Ναι. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό στην προκειμένη περίπτωση είναι ότι η ελληνική μετάβαση στη δημοκρατία, η οποία γίνεται, φανταστείτε, σε λιγότερο από ένα έτος, δηλαδή από 23 Ιουλίου μέχρι 11 Ιουνίου τίθεται σε ισχύ το Σύνταγμα το 1975, γίνεται με πάρα πολύ μεγάλη ταχύτητα, γίνεται ανέμακτα, και ενώ ταυτοχρόνως οι κυβερνήσεις, οι Εθνικής Ενότητας και η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας υπό τον Καραμανλή αργότερα, αντιμετωπίζουν ταυτόχρονη εσωτερική και εξωτερική κρίση, δηλαδή και τις προσπάθειες των νοσταλγών της δικτατορίας να ανατρέψουν την καινούργια κατάσταση και να δολοφονήσουν τον Καραμανλή, και έναν ανοιχτό ουσιαστικά πόλεμο, την πιθανότητα πολέμου στο Αιγαίο, στη Θράκη και στην Κύπρο με την Τουρκία. Από τις τρεις μεταβάσεις στη δημοκρατία στη Νότια Ευρώπη που γίνεται ακριβώς εκείνα τα χρόνια, Ισπανία, Πορτογαλία και Ελλάδα, η ελληνική είναι η ταχύτερη, είναι ανέμακτη και πιο ομαλή. Και νομίζω ότι αυτό οφείλεται όχι μόνο, ασφαλώς οφείλεται και στις αδιαμφισβήτητες ικανότητες του Κωνσταντίνου Καραμανλή και των συνεργατών του, αλλά οφείλεται στο γεγονός ότι μπροστά στο χείλος του γκρεμού το σύνολο της ελληνικής κοινωνίας δείχνει την αναγκαία σύνεση ώστε να μπορέσει να διαχειριστεί αυτές τις τεράστιες εντάσεις. Είναι πολύ σημαντικό να επισημάνουμε ότι δεν είναι μόνο η θεμελίωση ενός νέου δημοκρατικού καθεστώτος αυτό που γίνεται το 1974 με 1975, ταυτοχρόνως μέσα στο σχεδιασμό του Καραμανλή και των συνεργατών του βρίσκεται και η παράλληλη ένταξη στην Ευρώπη. Δηλαδή η αντίληψη της μεταπολίτευσης είναι ότι η αποκατάσταση της δημοκρατίας, η δημιουργία μιας εδρεωμένης νέας σύγχρονης δημοκρατίας βρίσκεται σε άμεση συνομιλία και εξαρτάται από την παράλληλη πλήρη ένταξη της Ελλάδας στους ευρωπαϊκούς θεσμούς. 11 Αυγούστου ο Καραμανλής φωνάζει τους επιτελάρχες και ζητάει να φύγει το στρατόπεδο του στο Γουδί που είναι τα τεθωρακισμένα. Ο έλεγχος πρωτεύουσα. Και άλλες ειδικές δυνάμεις, κάτι πεζοναύτες και τα λοιπά, να φύγουν από το λεκανοπέδιο. Αυτοί εκφράζουν αντιρρήσεις. Τελικά κάμπτονται. Έπειτα από 8 μέρες αποστρατεύει τον αρχηγό του ΓΕΘΑ τότε, τον Μπονάνο, τον βασικό υπεύθυνο για την κυπριακή τραγωδία, και τον αρχηγό του ΓΕΣ, τον Γαλατσάνο. Κρατάει τον αρχηγό του ναυτικού, ο οποίος έπαιξε ένα ρόλο γέφυρα σε όλη αυτή τη διαδικασία, τον Αραπάκη, και τον αρχηγό της αεροπορίας. Τους άλλους τους αποστρατεύει. Έχουμε δηλαδή περίπου 16-17 μέρες μετά την τυπική αποκατάσταση της δημοκρατίας. Αυτή γίνεται ναι μεν ανεμάκτος, αλλά γίνεται και ακινδύνος. Ως πολιτικός συντάκτης είμαι βέβαιος ότι παρακολουθήσατε βήμα το βήμα της εξελίξης στη Μεγάλη Βρετανία, που ήταν το κυβερνητικό επιτελείο. Εκεί έμενε ο Κωνσταντίνος Καραμανλής τις πρώτες μέρες και τα λοιπά. Ακινδύνος όχι. Καταρχήν πρέπει να παραδεχτούμε, και συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο καθηγητή, ότι οποιαδήποτε άλλη λύση εκτός του Καραμανλή κατά πάσα πιθανότητα θα δημιουργήσει προβλήματα. Διότι η κατάσταση δεν ήταν ελεγχόμενη από κανένα. Τα σταγονίδια δεν ήταν λίγα. Δεν ήταν λίγα. Και ήταν διατεθειμένα να αντιδράσουν. Αλλά δεν ήταν μόνο το θέμα της αποκατάστασης της δημοκρατίας. Ήταν και η διαχείριση των εθνικών θεμάτων. Θα έλεγα πολύ πιο δύσκολο από το πρώτο. Ένας συνδυασμός λοιπόν χρειαζόταν ένα πολιτικό, ο οποίος θα είχε εμπειρία, σύνεση και αποφασιστικότητα. Στο παρασκήνιο είχε επιχειρηθεί να δοθούν διάφορες λύσεις. Με βάση τα λέγανε στην αρχαιότητα, τον Κανελόπουλο, άλλους.
Η παρέμβαση του Αβέροφ, αν δεν κάνω λάθος, ήταν αποφασιστική. Όταν ο ίδιος ανέλαβε την πρωτοβουλία να τηλεφωνήσει τον Καραμανλή και να έρθει. Και η αποδοχή του Καραμανλή. Εγώ είχα συναντήσει τον Καραμανλή στη Μεγάλη Βρετανία. Έμενε σε ένα δωμάτιο μικρό, μάλιστα, μόνος του. Και είχα πολλές συζητήσεις. Τις μέρες εκείνες. Ο Καραμανλής εγνώριζε την κατάσταση. Διότι υπήρξαν και στελέχη παλαιότερα της Νέας Δημοκρατίας, αλλά υπήρξαν όμως και αξιωματικοί οι οποίοι είχαν αποστρατευτεί από τους χουντικούς και συνεργαζόταν και είχε πλήρη πληροφόρηση, επομένως ήξερε πώς να αντιμετωπίσει. Τα γεγονότα είναι όπως ακριβώς τα περιέγραψες σε σχέση με την αντίδραση για τη μετακίνηση των μονάδων, διότι η παρουσία των μονάδων στην Αθήνα αποτελούσε ένα κίνδυνο, γιατί οποιαδήποτε αντίδραση, όποιον, στα γονιδίων όπως λέγονταν τότε, δεν θα είχε καμία στοιχειώδη επιτυχία εάν δεν υπήρχαν στρατιωτικές μονάδες στο κέντρο της Αθήνας. Επομένως, Καραμανλή αναφεσβήτητα με κίνδυνο και τη ζωή του, έχει πρόβλημα και τη ζωή του, είναι ότι όλες αυτές οι αποφάσεις που πήρε, η αποφασιστικότητα που έδειξε, οδήγησαν στην ομαλή αποκατάσταση της δημοκρατίας. Θέλω μόνο λίγο να κάνω μια μικρή έτσι παρέθεση για το θέμα του Μακάριου. Βέβαια και εγώ δεν έχω κάπου δει κάποια συγκεκριμένα στοιχεία ποιος θα ήταν ο ρόλος των Αμερικανών. Όμως πρέπει όμως να πούμε το εξής, ότι επειδή συνδέσαμε την προηγούμενη φάση τη δικτατορία με κάποιο παρελθόν κτλ. Ας συνδέσουμε και το πραξικόπημα κατά του Μακάριου με το παρελθόν. Ο Μακάριος ήταν ανέκαθεν στόχος και των Αμερικανών αλλά και πολλών δυνάμεων στην Ελλάδα. Στόχος διότι είναι Αμερικανών, διότι εμφανιζόταν ως ο ηγέτης του τρίτου κόσμου και διότι στην Ελλάδα από τότε που άνοιξε το Κυπριακό είναι γνωστό, άλλα συμφωνούμε, άλλα αποφασίζουμε, υπήρχε μια συνεχής σύγκρουση των κυβερνήσεων με τον Μακάριο. Υπήρξε μια έκθρα όλων των κυβερνήσεων. Και δεν υπήρχε αυτό. Εγώ έχω ζήσει στην Κύπρο. Έχω ζήσει. Είχα μια σχέση με τον Μακάριο. Θα σας πω όμως το εξής. Ότι πριν από το πραξικόπημα, στη μονάδα που υπήρχε εκεί, την περίφημη Ειρλή, υπήρξε μια τάση, θα έλεγα, οργανωμένη υπέρ της Ένωσης. Ο Μακάριος ήταν κατά. Δηλαδή θεωρούσε ανεύθυκτη λύση. Δεν μπαίνουμε τώρα στη Ρουσία ποιος είχε δίκιο, ποιος είχε άδικο. Αυτό είναι εκτός της σημερινής συζήτησης. Όμως υπήρχε ένα μίσος του στρατού που υπηρετούσε στην Κύπρο εναντίον του Μακάριου. Άρα λοιπόν η απόφαση του Ιωαννίδη να κάνει και το πραξικόπημα του στο Μακάριο, εγώ πιστεύω ότι κάποιοι δάχτυλος Αμερικανών υπήρχε. Διότι εκεί διακυβεύονται πολλά συμφέροντα. Στη Μέση Ανατολή, ο τρίτος κόσμος, κλπ. Είχε κάποια σχέση, αλλά άμεση σχέση με την αντιπαλότητα που είχε δημιουργηθεί μέσα στο στρατό, αλλά και στους πολιτικούς στην Ελλάδα εναντίον του Μακαρίου. Μάλιστα. Κύριε Βαρβιτσιώτη, εγώ σε όσα λέχθηκαν, ναι, από μέσα όσα ζήσατε δηλαδή, και βεβαίως μετά ως ερασιτέχνης, ιστορικός κιόλας. Όχι, εγώ θα σας πω για το σχηματισμό της κυβερνήσεως. Σε μια από τις μακρές συζητήσεις που είχαμε τον Καραμανλή, πολύ αργότερα, του είπα, σε αυτή την κυβέρνηση της Εθνικής Ενότητος, πώς δεν υπήρξαν και αριστεροί, πλέον συντηρητικοί αριστεροί. Λέει, λες να μην το σκέφτηκα. Με βασάνισε ολόκληρο ένα βράδυ. Φοβήθηκα όμως ότι ενδεχομένως η είσοδος αριστερών στην κυβέρνηση θα δημιουργούσε τάσεις τέτοιες στο στρατό, ώστε να είχαμε πιο έντονες αντιδράσεις. Το δεύτερο, μια μέρα τον ρώτησα, καλά ο Ζήγδης, του λέω, κύριε Πρόεδρε, είναι εναντίον σας, κάθε μέρα εναντίον σας λέει και φαντάζεται και γράφει. Λέει, να σου πω κάτι,
το Ζήγδη δεν τον έβαλα στην κυβέρνηση, όχι διότι δεν ήθελα, διότι ο Μαύρος μου επέβαλε να μην βάλω το Ζήγδη. Και μπροστά τα παραπολιτικά της ιστορίας. Ναι. Και το άλλο που θέλω να σημειώσω είναι ότι εσείς το είπατε, κύριε Τζανετάκο, νομίζω ότι ήταν ανέτοιμη για άμυνα η Κύπρος στο... Ναι. Λοιπόν, υπήρξαν η σαφής οδηγία του Μπονάνου να μην κάνουν τίποτα οι μονάδες. Υπάρχει μαρτυρία του επιτελάρχου της ΕΛΔΙΚ τότε, ενός ταξιάρχου, νομίζω, Γεωργίτσης, ο οποίος λέει, παίρνει τον Μπονάνου στο τηλέφωνο την ώρα που πέφτουν οι άλλοι λεξιπτωτιστές, την ώρα που ακούγονται οι πυροβολισμοί οι πρώτοι, και του λέει, βγάζει το τηλέφωνο έξω από το γραφείο, του λέει, δεν ακούς αρχηγέ, εδώ γίνεται αυτό. Μην κάνετε τίποτα, ήταν η απάντηση του Μπονάνου. Άρα η ευθύνη της στρατιωτικής ηγεσίας, το μην κάνετε τίποτα, είναι βαρύτατη. Γιατί όμως ο Μπονάνος ειρνήθη αυτή την ανάμειξη του στρατού? Γιατί ειρνήθη το κύριο καθήκον του στρατού, την άμυνα? Γιατί? Γι' αυτό δεν μας βάζει σε σκέψη ότι είχε και αυτός ενημερωθεί από τον Ιωαννίδη ότι κάποιοι άλλοι ήταν σίγουροι ή θέλανε το πραξιμοκόπημα κατά Μακαρίου? Μάλιστα. Δεν μου λέτε, κύριε Βαρβιτσιώτη, στο Υπουργικό Συμβούλιο υπήρξε κάποια συζήτηση για τον, ας τον χαρακτηρίσουμε μεταγενέστερη ορολογία, οδικό χάρτη για την μετάβαση ώστε η αποκατάσταση της δημοκρατίας να γίνεται κατά στάδια, ή τα αποφάσιζε μόνος του ή με κάποιο κλειστό επιτελείο? Όχι. Και μετά θα ήθελα ειδικότερα, επειδή ναι μεν βέβαια αρκετά χρόνια μετά διαδεχθήκατε τον Αβέροφ στο Υπουργείο Εθνικής Αμήνης και δεν τον διαδεχτήκατε ειδικά τον Αβέροφ, μεσολάβησαν και πολλοί άλλοι, αλλά θα μπήκατε μέσα στην νοοτροπία. Πώς κατάφερε, και χρησιμοποιώ αυτόν τον όρο που έχει και λίγη πονηράδα μέσα, βλάχικη, όχι κατόρθωσε, κατάφερε να κρατήσει τους στρατιωτικούς μέσα στους στρατώνες? Έχουμε άλλη μια καταγραφή στο βιβλίο του κυρίου Ρωμαίου ότι 22 Αυγούστου, χωρίς να έχει αναγγελθεί, με πολιτική περιβολή εισβάλλει στο γραφείο του Υπουργού Εθνικής Αμήνης του Ευάγγελου Αβέροφ το Σίτσα, ποιος? Ο ταξίαρχος Ιωαννίδης, να ζητάει και το λόγο. Βεβαίως του συμπεριφέρθηκε κατά τον τρόπο που έπρεπε και μάζεψε τα βρεμένα του και έφυγε. Αλλά 22 Αυγούστου είναι 30 μέρες από τότε που προτροπάδιν εγκατέλειψαν την εξουσία, εξευτελισμένη τελείως αυτή. Διήγηση Καραμανλή, όχι, δεν είχε γίνει ποτέ συζήτηση στο Υπουργικό Συμβούλιο. Δεν είχε γίνει. Ποτέ. Ότι μπορεί να τα κουβέντιαζε με το Μαύρο ή τον Αβέρο, αυτό άλλος το κουβέντιαζε. Πάντως παρουσία ολοκλήρου του Υπουργικού Συμβουλίου δεν είχε γίνει ποτέ συζήτηση. Ο Καραμανλής, σε μια ιδιαίτερη συζήτηση που είχαμε, μια από τις μακρές συζητήσεις, μου είπε ότι έπαιξα το μεγαλύτερο χαρτί. Το χαρτί ότι θα καλέσω τον κόσμο στο Σύνταγμα, αν δεν φύγει ο στρατός. Αυτό ήταν ο φόβος των στρατιωτικών. Και βεβαίως φέραμε έντονες αντιρρήσεις. Ο Μπονάνος και ο Γαλατσάνος είπαν ότι δεν μπορεί να φύγουν, και η προθεσμία που είχε τάξει 2 ημερών είναι πολύ μικρή. Ναι, μέχρι να βάλουμε μπρος τα τάγκς, να ζεσταθούν οι μηχανές. Εκείνη τη στιγμή μου λέει, έπαιξα το τελευταίο χαρτί. Ή αυτή ή εγώ. Δεν μπορούσε να μείνει ο στρατός στο λεκανοπέδιο, διότι πράγματι είχαμε τον κίνδυνο κάθε βράδυ να γίνει κάποια κίνηση στρατιωτική, η οποία βεβαίως, ανοίγω μια παρένθεση, θα είχε γίνει 200 φορές αν στην κυβέρνηση ήταν Κανελόπουλος Μαύρος. Κλείνει παρένθεση. Η διήγηση Καραμανλή ότι εκείνη την ώρα έπαιζα το τελευταίο χαρτί και ήμουν αποφασισμένος να το κάνω, ήταν εκείνη που έκανε τους στρατηγούς να φοβηθούν.
Αν μπορώ να πω κάτι. Ναι. Είναι μια κρίσιμη στιγμή 11η Αυγούστου, αλλά και δείχνει και τα προβλήματα που έχει η διαδικασία της μετάβασης στη δημοκρατία. Πρέπει να επισημάνουμε το ρόλο όχι μόνο του Ευάγγελου Λαβέροφ που υπήρξε καταλυτικός, αλλά και του Σόλων Αγκίκα, ενός από τους σημαντικότερους Έλληνες στρατιωτικούς στη μεταπαπάγο εποχή, ο οποίος έχει το Υπουργείο Δημοσίας Τάξης, ένας από τους φύλακες άγγελους της μεταπολίτευσης, γιατί είχε ένα πάρα πολύ μεγάλο κύρος και στον κόσμο των αξιωματικών. Ίσως και ο λίγον ιδεάτης να είναι. Όχι, ο Γκίκας ήταν. Ο ιδέα όμως, όπως ξέρετε κύριε Τζανετάκο, δεν ήθελε την ανάληψη της εξουσίας από τους στρατιωτικούς. Ήθελε να είναι η εφεδρεία. Είναι άλλη η λογική του. Και γι' αυτό το λόγο οι ιδεάτες ήταν πάρα πολύ. Είναι σωστό αυτό που λέτε. Είναι πάρα πολύ επικριτικοί απέναντι στους δικτάτορες, οι οποίοι εκθέτουν το στρατό. Αλλά πέρα από αυτό, υπάρχουν και πληροφορίες στις 11 Αυγούστου ότι ετοιμάζονται κάτι από το στρατόνα. Γι' αυτό προσπαθεί ο Καραμανλής να τον αδειάσει. Αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε για τις παράλληλες πιέσεις που γίνονται στη μεταπολίτευση. Η 11η Αυγούστου, που είναι τόσο κρίσιμη μέρα στη διαδικασία αποκατάστασης της δημοκρατίας, είναι 3 μέρες πριν από την έναρξη του δεύτερου Αττήλα. Δηλαδή, πώς να κάνει πόλεμο αυτό το κράτος. Είναι η τραγωδία που έχουν φέρει αυτοί οι άνθρωποι, η οποία συνεχίζεται. Και να πω, αναδείξαμε τον ρόλο, όχι κύριε Ρωμαία, αυτό θα ρωτήσω και ό,τι άλλο θέλετε, γιατί ολοκληρώνεται και η συζήτησή μας ως ονούπο. Οι λοιπές πολιτικές δυνάμεις. Ο Καραμανλής ήρθε, καθόν τρόπον ήρθε, ανέλαβε, καθόν τρόπον ανέλαβε, εφρουρείτο από πιστούς των υποβρυχίων καταδρομών και τα λοιπά, είτε στην Μεγάλη Βρετανία είτε στο διαμέρισμα απέναντι από το στάδιο. Άλλες φορές δεν κοιμότανε καν στο σπίτι του, κοιμότανε σε πολεμικά πλοία και τα λοιπά. Οι άλλες πολιτικές δυνάμεις πώς υποδέχτηκαν και πώς συνέβαλαν σε αυτό το οποίο αποκαλείται η αποκατάσταση της δημοκρατίας. Νομίζω ότι αποδέχθηκαν όλοι την πρωτοβουλία να τεθεί επικεφαλής της κυβέρνησης ο Καραμανλής. Νομίζω ότι υπήρξε κάποια επιφύλαξη τουλάχιστον από τις δυνάμεις, τις πολιτικές που υπήρχαν, με εξαίρεση το εκτός νόμου ΚΚΕ, το οποίο εντάξει πάντοτε διατηρούσε επιφυλάξεις για οποιαδήποτε. Αποδέχθηκαν επίσης και το σχηματισμό της λεγόμενης τότε εθνικής κυβέρνησης. Δεν υπήρξαν. Μπορεί κάποιοι να στενοχωρήθηκαν που ήθελαν αυτοί να είναι οι πρωταγωνιστές για την αποκατάσταση της δημοκρατίας, αλλά συμφωνώ και με τον Γιάννη, το είπα άλλωστε και πριν, ότι εάν αντί του Καραμανλή ήταν οποιοδήποτε άλλος, όση εκτίμηση και αν είχαμε σε αυτούς τους πολιτικούς για το ήθος τους, για την προσφορά τους, όμως νομίζω ότι δεν θα το έβγαζαν πέρα με τίποτε. Γιατί υπήρχαν αυτά τα... Βέβαια δεν μπορεί κανείς να πει με σιγουριά εάν αυτά τα σταγονίδια θα αποφάσιζαν να προχωρήσουν, γιατί μην ξεχνάμε και κάτι άλλο, ότι για ένα διάστημα, όχι μικρό, από την αρχή, με τις επιφυλάξεις που μπορεί να έχουμε για το πραξικόπημα, είχαν και το στήριγμα των Αμερικανών, το οποίο το έχασαν αμέσως μετά το πραξικόπημα για άλλους λόγους στην Κύπρο, διότι έβλεπαν ότι δεν πήγαινε άλλο. Επομένως, όφυλαν και αυτοί να υποστηρίξουν τη μεταπολίτευση, διότι διαφορετικά θα μέναν απ' έξω από την... Λοιπόν, οι πολιτικές δυνάμεις απλώς αποδέχθηκαν, στηρίξαν χωρίς ιδιαίτερη δραστηριότητα, απλώς δεν υπήρξε αντίδραση. Δεν είχαν να παίξουν για κάποιο ρόλο άλλωστε πέραν από το να αποδεχθούν τον πρωταρχικό ρόλο του Καραμανλή μέχρι τις εκλογές του 1974. Δεν νομίζω ότι υπήρξε κάποια... Νομίζω υπήρξε ο Ανδρέας Παπανδρέου, ο οποίος ήταν αντίθετος. Αντίθετος σε τι? Με τον Καραμανλή. Στη μεταπολίτευση. Βεβαίως. Διότι έκανε δήλωση από το εξωτερικό ότι είναι μια συνέχεια της δικτατορίας, ότι το ΝΑΤΟ είναι πάλι επικυρίακο. Φρουρά, κάτι τέτοιο φαίνεται. Ναι, αλλά όταν ήρθε στην Ελλάδα το αποδέχτηκε. Καλά. Η πρώτη αντίδραση του... Η πρώτη αντίδραση πάντως ήταν αρνητική. Ήταν αντίδραση του εξωτερικού.
Στο εσωτερικό. Μπορούμε να πούμε ότι απότοκο της αποκατάστασης της δημοκρατίας, δηλαδή της συγκεκριμένης στην ορισμένη ημερομηνία, είναι και το δημοψήφισμα που ακολούθησε 20 περίπου μέρες μετά τις εκλογές. Υπάρχει εκεί ένα παρασκήνιο κατά πόσον ο Κωνσταντίνος ζήτησε να έρθει μαζί με τον Καραμαλή στο ίδιο αεροσκάφος, όπου αυτό ενδεχομένως να αποτελούσε και ένα πρόκριμα, γιατί κατά την άποψη ορισμένων, εντάξει, και του ομιλούντος, η μεθόδευση με την καλή έννοια του όρου, αποκατάσταση των δημοκρατικών θεσμών, νομιμοποίηση της λειτουργίας όλων των κομμάτων και τα λοιπά, προκήρυξη εκλογών, ανάδειξη βουλής και τα λοιπά, επακολουθεί το δημοψήφισμα, δρομολόγησε την αβασίλευτη δημοκρατία. Δηλαδή, εάν δεν επέβαλε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής την ουδετερότητα στην παράταξή του, και αν ο ίδιος δεν έδειχνε και με βάση τα γεγονότα του 1963, δηλαδή ότι δεν ευνοούσε την αβασίλευτη δημοκρατία, ίσως να είχαμε ένα αμφιλεγόμενο αποτέλεσμα στο δημοψήφισμα της 8ης Δεκεμβρίου. Να διακόψω, κύριε. Όχι, εντάξει, ολοκλήρωσα και κλείνουμε τώρα, ναι. Μία παρατηρήση μόνο. Ναι. Μα ο Κωνσταντίνος μπορούσε την επόμενη μέρα να έρθει στην Ελλάδα. Γιατί δεν ήρθε? Την επόμενη μέρα της άλλης αφήξεως του Καραμαλή μπορούσε να έρθει. Δεν ήρθε. Πού να τολμήσει. Ναι. Αν με επιτρέπετε, έχει δίκιο ο κύριος Πρόεδρος. Ακριβώς. Κοιτάξτε, δημοψηφίσματα για το πολιτιακό έχουν γίνει και προηγουμένως στην ελληνική ιστορία. Ποτέ μα ποτέ ο άνθρωπος που εγείρει την αξίωση να είναι ο βασιλεύς των Ελλήνων δεν παρίσταται στη χώρα. Δεν μπορεί να έρθει ως υποψήφιος βασιλιάς. Θα βγει στα μπαλκόνια. Και το 35 στον Όθο και το 46 δεν θα ήταν δυνατόν. Αλλά αν μπορούμε να δούμε κάτι, νομίζω εδώ είναι μια προσπάθεια, δεν είναι μόνο του Καραμαλή, νομίζω σωστά ελέγχθη, του συνόλου του πολιτικού συστήματος σε μια στιγμή μεγάλης και θα έλεγα σπάνιας οριμότητας, να επιληθούν συνολικά προβλήματα τα οποία ταλάνιζαν το δημόσιο βίο επί πολλά χρόνια. Γι' αυτό είναι τόσο κρίσιμη εκείνη η στιγμή και είναι, δεν πρέπει να φοβόμαστε να το λέμε, μια από τις μεγάλες επιτυχίες της χώρας στην σύγχρονη ιστορία της, μια στιγμή κατά την οποία η Ελλάδα προβλήθηκε και διεθνώς ως υπόδειγμα εκδημοκρατισμού, τουλάχιστον στο δυτικό κόσμο νομίζω ήταν διθυραμβική η υποδοχή. Ναι, και έχουμε την υπερψήφιση του συντάγματος με λίγο μίζερη την προσέγγιση από τα κόμματα της αντιπολίτευσης στις 7, το λίγο μίζερη είναι περιττό. Σε 7 Ιουνίου, ναι, απεχώρησαν και τα λοιπά. Εν πάση περιπτώσει ήταν το δημοκρατικότερο σύνταγμα το οποίο είχε, ίσως από τα δημοκρατικότερα, ενδεχομένως κάποιο το οποίο δεν εφαρμόστηκε ποτέ περίπου του 1911 να ήταν πιο δημοκρατικό, αλλά ποιος τα ψάχνει τώρα αυτά. Και 4-5 μέρες μετά την ψήφιση του συντάγματος έχουμε την υποβολή της αιτήσεως να ενταχθεί η χώρα στην ευρωπαϊκή οικονομική κοινότητα, μία πορεία η οποία είχε μεν δρομολογηθεί από το 60-61 αλλά διεκόπη βιαίως εξαιτίας της εκτροπής της χώρας μας από το δημοκρατικό πολίτευμα που είναι αναγκαία προϋπόθεση για την ένταξη στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Ήταν και τότε, παραμένει και τώρα. Να ευχαριστήσω τον Υπουργό κύριο Γιάννη Βαρβιτσιώτη, τον δημοσιογράφο συγγραφέα κύριο Γιώργο Ρωμαίο, τον καθηγητή ιστορίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών κύριο Ευάνθη Χατζηβασιλείου, οι οποίοι συνέβαλαν τόσο αποφασιστικά στην προσπάθεια η οποία γίνεται τούτη την περίοδο από τους κοινοβουλευτικούς φορείς αυτής της χώρας και τους υποβοηθητικούς φορείς να υπογραμμιστεί η σημασία
του γεγονότος ότι η αποκατάσταση της δημοκρατίας συντελέστηκε μεν πριν 40 χρόνια, αλλά η προάσπιση της δημοκρατίας είναι ένα διαρκές καθήκον όλων των πολιτών, και για να την προασπίσουν θα πρέπει να γνωρίζουν ή να θυμηθούν τις εξελίξεις αυτά τα τελευταία 40 χρόνια στη χώρα μας. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.